Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Καμία ουσιαστική πρόοδος δεν σημειώθηκε στο ουκρανικό ζήτημα από τις συνομιλίες Λαυρόφ-Κουλέμπα στην Ατάλεια της Τουρκίας. Η συνάντηση ολοκληρώθηκε πριν από λίγο. Εμείς συνδεόμαστε με την απεσταλμένη μας την Ατάλεια Μαρία Ζαχαράκη για να δούμε αν η συνάντηση αυτή κατέληξε σε νεβάγιο ή ακόμα υπάρχουν περιθώρια ώστε οι δύο πλευρές να ξανακάτσουν στο τραπέζι. Και απευθεία σύνδεση, κυρίες και κύριοι, με περίχωρο του Κιέβου και τον Χρήστο Νικολαίδη. Από εκεί θα ξεκινήσουμε. Χρήστο, βρίσκεσαι στο σημείο που χθες το βράδυ ήταν ολονύχτιες οι μάχες. Ναι, Λίνα, κυρίες και κύριοι, θα πρέπει να κάνουμε μια πολύ γρήγορη σύνδεση για να σας μεταδώσουμε γρήγορα τις εικόνες και πρέπει να απομακρυνθούμε από το σημείο καθώς είναι εξαιρετικά επικίνδυνο. Εδώ βλέπετε πίσω μου ένα ρωσικό τάγκ, ένα από αυτά τα οποία επιτέθηκαν στη διάρκεια της χθεσινής νύχτας εδώ έξω από το Κίεβο. Μιλάμε για μια περιοχή που ονομάζεται Καλίνιβκα. Η Καλίνιβκα είναι προάστιο του Κιέβου. Και μέχρι εδώ προσπάθησαν να επιχείρησαν να φτάσουν χθες το βράδυ οι Ρώσοι, τα ρωσικά στρατεύματα, τα οποία κατεβαίνουν από τη δυτική είσοδο. Πρέπει να σας πω ότι εδώ έγινε μια μεγάλη μάχη, όπως χαρακτηριστικά μας αναφέρουν οι στρατιώτες, με αποτέλεσμα να αντιμετωπιστεί η ρωσική εισβολή και να έχουμε την καταστροφή 4 τάγκς. Έχουν καταστραφεί 4 τάγκς, αυτό είναι το ένα από τα 4, και έχει αντιμετωπιστεί προς στιγμήν αυτή η επίθεση. Εδώ η περιοχή έχει τρομερές στρατιωτικές δυνάμεις. Υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος εδώ. Ο Δημήτρης Αλεξάκης, στα ζωντανά πλάνα που σας στέλνει, σας δείχνει εδώ, βλέπετε, τα υπάρχοντα, τα προσωπικά είδη των Ρώσων στρατιωτών. Υπνόσακοι, κράνοι, αυτά τα χαρακτηριστικά έτσι, σκουφάκια που φοράνε οι Ρώσοι στρατιώτες, τα βλέπετε. Όπως επίσης αντιασφυξιογόνες μάσκες, καφετιέρες, όλα τα υλικά, μπότες, τα παράτησαν εδώ και προκειμένου να φύγουν και να εγκαταλείψουν αυτό το σημείο, καθώς αντιμετωπίστηκαν με πολύ μεγάλη επιτυχία από τις αμυνόμενες ουκρανικές δυνάμεις. Είναι αυτό το οποίο βλέπετε ακριβώς δίπλα μου, είναι αυτό το οποίο ουσιαστικά δείχνει με το χαρακτηριστικότερο τρόπο τόσο την αποφασιστικότητα των Ουκρανών, όπως επίσης και αυτό το οποίο είναι και το ζητούμενο αυτού του πολέμου. Δηλαδή η εισβολή στο Κίεβο με χερσαίες δυνάμεις. Αυτό που καταγράφουμε αυτή τη στιγμή είναι η πραγμάτωση αυτού του στόχου. Δηλαδή εδώ έχουμε χερσαίες δυνάμεις που επιχειρούν να περάσουν προς το Κίεβο. Είμαστε στην Καλίνιβκα. Το Κίεβο απέχει μόλις 30 χιλιόμετρα από το κομμάτι αυτό. Από πίσω είναι οι περιοχές που ελέγχουν οι Ρώσοι, νοτίως του Ινπίρ. Αυτό σημαίνει πρακτικά ότι οι ρωσικές δυνάμεις προσπαθούν να κάνουν μια κυκλωτική κίνηση, να κατέβουν και να σφίξουν τον κλειό γύρω από την Ουκρανική πρωτεύουσα. Στο κομμάτι αυτό, χθες το βράδυ δεν τα κατάφεραν. Και αυτή η εικόνα, εκτός από την πραγμάτωση του σεναρίου που έχουμε στο μυαλό μας, αποτελεί και την ευχή όλων των Ουκρανών. Δηλαδή να έχουμε τέτοιες εικόνες οι οποίες να επαναλαμβάνονται, Λίνα, κυρίες και κύριοι, σε όλα τα μέτωπα του πολέμου. Δηλαδή καθυλωμένες ρωσικές δυνάμεις, κατεστραμμένα τάγκς και επιθέσεις οι οποίες έχουν αποκρουστεί. Νομίζω ότι επειδή ακριβώς μου κάνουν νόημα ότι θα πρέπει να αποχωρήσουμε, θα πρέπει να τερματίσουμε την σύνδεση αυτή. Το μέρος στο οποίο βρισκόμαστε, κανείς δεν μας εγγυάται ότι δεν μπορεί να δεχθεί ανά πάσα στιγμή επίθεση. Γιατί αντιλαμβανόμαστε, Χρήστο, εκτός αν έχεις κάτι, έγινε μάχη λοιπόν εκεί χθες το βράδυ και κατάφεραν οι Ουκρανοί να κινητοποιήσουν τα ρωσικά τάγκς. Μοιάζει όμως λίγο παράδοξο να είναι μόνα τους κάποια τάγκς, χωρίς κάποια υποστήριξη, και να πηγαίνουν προς το κέντρο του Κιέβου. Μας λες ότι η περιοχή είναι 20 με 30 χιλιόμετρα νωρίτερα. Υπάρχουν μαρτυρίες για το πώς εξελίχθηκε η μάχη αυτή? Ναι, αυτό το οποίο υπάρχει σαν μαρτυρία από την πλευρά των Ουκρανών στρατιωτών είναι ότι έγινε μια επίθεση που ήταν κυρίως επίθεση με τεθωρακισμένα οχήματα, με τάγκς αλλά και με βαριά οχήματα φορτηγά, τα οποία κινούνταν πάνω σε αυτό το συγκεκριμένο δρόμο και προσπάθησαν να προσεγγίσουν τα προάστια του Κιέβου από εδώ την κατεύθυνση. Εδώ στο σημείο, επειδή υπάρχουν πολύ σημαντικές οχυρωματικές θέσεις από την πλευρά των αμυνόμενων, εδώ στο σημείο άρχισαν να τους αντιμετωπίζουν.
Και φυσικά έχουμε κατεστραμμένα οχήματα και αλλού. Δεν είναι το μοναδικό το τοπίο σας δίνουμε. Έχουμε κατεστραμμένα οχήματα και αλλού. Αυτό το οποίο μας λένε εδώ οι Ουκρανοί στρατιώτες είναι ότι πραγματικά έγινε μια προσπάθεια να προχωρήσουν, από τον άξονα αυτόν. Άρχισαν να αντιμετωπίζονται σε μια απόσταση περίπου 500 μέτρα από εδώ και αντιμετωπίστηκαν πλήρως σε αυτό το κομμάτι. Στο σημείο στο οποίο βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή, Λίνα. Πάντως, καταλαβαίνουμε ότι αυτή τη στιγμή, με κίνδυνο τη ζωή σας, βρίσκεστε σε ένα πεδίο όπου μπορεί ανά πάσα στιγμή να εμφανιστεί η μία ή η άλλη πλευρά, Χρήστο. Είστε ανάμεσα σε Ρώσους και Ουκρανούς. Να προσθέσω, ναι. Απλώς, Λίνα, επειδή ναι. το παρέλειψα νωρίτερα, ναι. να προσθέσω ότι πριν εκδηλωθεί αυτή η χερσαία επίθεση, πριν δηλαδή μπουν στον μεγάλο αυτό δρόμο τα ρωσικά τεθωρακισμένα οχήματα, η περιοχή αυτή βομβαρδίστηκε ανηλαιώς. Δηλαδή είχαμε έναν σφοδρό βομβαρδισμό, τόσο από πυράβλους όσο και με αεροπορικές επιθέσεις στη διάρκεια της νύχτας. Είναι η κρότη και οι εκρήξεις που ακούγαμε εμείς στο ναι, κέντρο του Κιέβου. Υπάρχουν κάποιες ουκρανικές εγκαταστάσεις χτυπούσαν... εκεί, Χρήστο. Είναι μόνο εγκαταστάσεις οι οποίες νομίζω ότι έχουν πληγεί περισσότερο στρατιωτικές εγκαταστάσεις και σημεία τα οποία είναι οχυρωμένα προκειμένου να αποτελέσουν σημεία αμήνης, Ελίνα. Μάλιστα. Λοιπόν, σας αφήνουμε να συνεχίσετε το ρεπορτάζ. Να σας ευχαριστήσω πολύ για αυτή την εξαιρετική μετάδοση και εσένα και τον Δημήτρη Αλεξάκη, τον κάμεραμαν του Open. Μεταφερόμαστε στην Ατάλεια της Τουρκίας, κυρίες και κύριοι. Ολοκληρώθηκε πριν από λίγο Μαρία Ζαχαράκη. Καλό μεσημέρι. Η συνάντηση Λαυρόφ-Κουλέμπα χωρίς συμφωνία για εκεχηρία, που ήταν και το ζητούμενο, όπως το έθεσε η Ουκρανική πλευρά. Καλό μεσημέρι, Ελίνα. Πράγματι, η συνάντηση λοιπόν κράτησε 1 ώρα και 50 λεπτά, σχεδόν 2 ώρες δηλαδή. Ουσιαστικά όμως το στίγμα και το αποτέλεσμα αυτής της συνάντησης το έδωσε με μία φράση ο Ουκρανός Υπουργός Εξωτερικών, ο οποίος είπε ότι δυστυχώς δεν ελήφθη καμία απόφαση εδώ, δυστυχώς δεν βγήκε τίποτα. Το ζητούμενο λοιπόν, όπως είπες και εσύ, ήταν μία κατάπαυση του πυρός. Έστω 24 ώρες, όπως είπε και ο κύριος Κουλέμπα, ο οποίος έδωσε με και ο κύριος Κουλέμπα και ο κύριος Λαυρόφ έδωσαν συνέντευξη τύπου μετά από αυτή την τριμερή συνάντηση. Πρώτος ξεκίνησε ο κ. Κουλέμπα και είπε ότι το ζητούμενο ήταν μια 24-ωρη κατάπαυση του πυρός. Ωστόσο, ο κ. Λαυρόφ δεν απάντησε σε αυτή την πρόταση. Θα μιλήσει με το Κρεμλίνο και από εκεί και πέρα θα απαντήσουν τουλάχιστον μια 24-ωρη προκειμένου να απελευθερωθούν κάποιοι ανθρωπιστικοί. Ναι, το είπε και ο κ. Κουλέμπα. Άλλοι αποφασίζουν, εννοώντας τον κ. Πούτιν. Ακριβώς, ναι. Αυτό είπε και μάλιστα είπε ότι εμείς είμαστε υπέρ των διπλωματικών δρόμων, αλλά θα συνεχίσουμε και παράλληλα να αντιστεκόμαστε. Ευχαρίστησε την πρωτοβουλία του Τσαβούσογλου. Είπε ότι ήταν μια σοβαρή συνάντηση και αν οι Ρώσοι είναι σοβαροί μπορούμε να προχωρήσουμε σε τέτοιες συναντήσεις. Ωστόσο, η χώρα, εκεί έδωσε, θα λέγαμε κανονικά τη Ρωσία, η χώρα που έκανε την εισβολή, είπε, δεν επιθυμεί να σταματήσουν οι εχθροπραξίες. Από την πλευρά του τώρα ο κύριος Λαυρόφ είπε ότι συζητήσαμε πάνω σε κάποια πράγματα. Δεν έδωσε πολύ συγκεκριμένες απαντήσεις για το αν θα συνεχιστεί μια τέτοια διαπραγμάτευση. Είπε ότι ήταν μια πρωτοβουλία της Τουρκίας εδώ. Ωστόσο, εκεί οι εθνικιστές έχουν την ίδια τακτική, είπε, στην Ουκρανία. Εμείς θέλουμε να ανοίγουμε διαδρόμους διαφυγής, αλλά έχουμε δώσει και γραπτές προτάσεις, όπως ανέφερε, προς την Ουκρανία και πρέπει να απαντήσει γραπτός εγγράφος και η Ουκρανία προκειμένου να διασφαλίσουμε τα συμφέροντα και να υπάρχει και ένα αποτέλεσμα. Ρωτήθηκε και για κυρώσεις, αν θα επιβάλλει η Ρωσία κάποιες κυρώσεις και αυτό που απάντησε ο κύριος Λαυρόφ ήταν ότι εμείς δεν λειτουργούμε σαν τη Δύση. Ανέφερε πάρα πολλές φορές το θέμα των όπλων, είπε ότι η Ουκρανία
Ουκρανία ουσιαστικά έχει γίνει ένα οπλοστάσιο της Δύσης. Έρχονται χιλιάδες όπλα από παντού, όπως είπε. Και εμείς υπό τέτοιες συνθήκες και όταν η Δύση βάζει ως όρο να μην συζητηθεί το θέμα του ΝΑΤΟ και της ένταξης της Ουκρανίας του ΝΑΤΟ, εμείς με τέτοιες προϋποθέσεις δεν συζητάμε. Τώρα, Μαρία, πάντως, θέση της Ουκρανίας είναι, με συγχωρείς και θα ήθελα να μου πεις τι είπε ο κύριος Λαυρόφ γι' αυτό, θέση της Ουκρανίας είναι Λαυρόφ και Ζελένσκι, μάλλον συγγνώμη, Πούτιν και Ζελένσκι, να κάτσουν στο τραπέζι του διαλόγου. Και ρωτήθηκε από ξένο δημοσιογράφο ο κύριος Λαυρόφ ποιες είναι οι προθέσεις της Μόσχας, να καθίσουν στο τραπέζι δύο άνδρες ή όχι. Τι είπε? Ακριβώς σε αυτό θα αναφερόμουν και εγώ, Λίνα. Δεν απέκλεισε συνάντηση Πούτιν-Ζελένσκι. Μάλιστα είπε ότι το συζήτησε με τον Ουκρανό ομολογό του σήμερα εδώ και είπε χαρακτηριστικά ότι ο Πούτιν δεν θα απορρίψει μία συνάντηση με Ζελένσκι. Είπε αυτήν την έκφραση χωρίς βέβαια να δώσει περισσότερο. Πάντως διευκρίνησε ότι όλες αυτές οι συναντήσεις... Ακριβώς, γιατί όλες αυτές οι συναντήσεις και διαπραγματεύσεις που γίνονται μέχρι στιγμής, ουσιαστικά χαρακτηρίζοντας και την σημερινή συνάντηση, γίνονται, λέει, για το Θεαθήνε. Δεν βγάζουν κανένα αποτέλεσμα. Βέβαια, το έχει ξαναπεί αυτό ο κύριος Λαυρόφ και σήμερα το επανέλαβε και εδώ, που βρέθηκε επίσης σε ένα τραπέζι διαπραγμάτευσης. Ήταν σαν να μην έδινε την σημασία που ήθελε ο διαμεσολαβητής, δηλαδή η Τουρκία, να δώσει σε αυτήν την συνάντηση. Τι να συζητήσουμε, είπε χαρακτηριστικά, αν δεν έχουμε να καταλήξουμε πουθενά. Πάντως, δεν απέκλεισε συνάντηση με Ζελένσκι. Ναι. Και επίσης να πω ότι όπου να είναι, από στιγμή σε στιγμή ξεκινάει η συνέντευξη τύπου του κυρίου Τσαβουσόγλου, μάλιστα, του διαμεσολαβητή, ο οποίος βέβαια να δούμε και αυτό στο στίγμα που θέλει να δώσει, που θα δώσει, πώς κατάλαβε, πώς αντιλήφθηκε αυτή την τριμερή που έγινε εδώ στην Τουρκία. Θα τα ξαναπούμε, Πάντως, ένα Μαρία. Ο κύριος Τσαβούσογλου είπε ότι θα συνεχίσουμε. Θα τα ξαναπούμε, Μαρία, και με αφορμή την συνέντευξη τύπου που θα δώσει ο κύριος Τσαβούσογλου. Να δούμε εμείς τι δήλωσε πριν από λίγο ο κύριος Κολέμπα και ο κύριος Λαυρόφ, κυρίες και κύριοι, οι Υπουργοί Εξωτερικών των δύο χωρών. Ήρθα εδώ για ανθρωπιστικό σκοπό, έτσι ώστε να μπορέσουμε να επιτύχουμε κάτι το οποίο να είναι πρακτικό και αποτελεσματικό για όσους αμάχους επιθυμούν να διαφύγουν τα παιδιά των μαχών και ένα ανθρωπιστικό διάδρομο, ο οποίος θα επιτρέψει να βάλουμε στη Μαριούπολη ανθρωπιστική βοήθεια. Δυστυχώς, ο Υπουργός κ. Λαυρόφ δεν ήταν σε θέση να δεσμευθεί επ' αυτού, αλλά θα έρθουμε σε επαφή με τις αρμόδιες αρχές και με την ιεραρχία μας για αυτό το θέμα. Επίσης, ζητήσαμε κατάπαυση πυρός 24 ωρών, έτσι ώστε να μπορέσουμε να επιλύσουμε τα πλέον κατεπήγοντα ανθρωπιστικά προβλήματα. Δεν κάναμε καμία πρόοδο επ' αυτού, διότι φαίνεται ότι άλλοι αποφασίζουν για αυτά τα ζητήματα στη Ρωσία. Συμφωνήσαμε να συνεχίζουμε τις προσπάθειές μας έτσι ώστε να μπορέσουμε να βρούμε κάποια λύση για αυτά τα ανθρωπιστικά ζητήματα επί τόπου και θα ξανασυναντηθούμε στο ίδιο πλαίσιο, στο βαθμό που θα υπάρξει δυνατότητα να συζητήσουμε και να βρούμε λύσεις. Όταν δύο Υπουργοί Εξωτερικών συναντώνται, εξορισμού, έχουν εντολή, το οποίο τους έχει εμπιστευτεί ο ηγέτης τους, το κοινοβούλιο τους, για να συζητήσουν θέματα ασφαλείας, ειρήνης, κατάπαυσης πυρός κτλ. Έχουμε συζητήσει κάποια θέματα. Και διαπιστώσαμε ότι τακτικά από ουκρανικής πλευράς εμφανίζονται τα ίδια αιτήματα. Ξέρουμε ότι υπάρχουν
συζητήσεις στην Λευκορωσία για αυτά τα θέματα και επιβεβαιώσαμε με την συνάντησή μας ότι η πορεία την οποία έχουν λάβει αυτές τις διαπραγματεύσεις δεν έχει εναλλακτικές λύσεις. Με την πρωτοβουλία του Τούρκου συναδέλφου μιλήσαμε για τα ανθρωπιστικά ζητήματα, τις κινήσεις τις οποίες κάνουν οι στρατιωτικές μας δυνάμεις επί τόπου και τι μπορεί να κάνει για να διευκολύνει τους αμάχους. Ξαναείπαμε ότι δυστυχώς επανειλημμένα οι εθνικιστές έχουν χρησιμοποιήσει τους αμάχους ως ανθρώπινες ασπίδες. Ξέρουμε αυτή την τακτική. Δυστυχώς, και ξέρουμε και την προπαγάνδα στα μαζικά μέσα ενημέρωσης περί του αντιθέτου, αλλά επιβεβαιώνω ότι η ρωσική πλευρά έχει προτείνει να ανοίγουμε διαδρόμους διαφυγής όσο χρειάζεται, πράγμα όμως το οποίο εξαρτάται από το κατά πόσο θα λειτουργήσουν από αυτούς οι οποίοι ελέγχουν αυτές τις περιοχές. Προφανώς και δεν έχουμε κανένα σκοπό να επιτεθούμε σε καμία χώρα και δεν έχουμε επιτεθεί ούτε στην Ουκρανία. Χρειάστηκε να αντιδράσουμε σε άμεσο κίνδυνο τον οποίο έθετε η Ουκρανία στη Ρωσική Ομοσπονδία. Νομίζω ότι είναι απολύτως σαφές ότι ο πρόεδρος Πούτιν ουδέποτε αρνήθηκε προσωπική επαφή με οποιοδήποτε, αλλά δεν μπορούμε να κανονίσουμε μια συνάντηση απλά και μόνο για να γίνει μια συνάντηση. Και το έχουμε πει αυτό, το συζητήσαμε, γιατί ο κύριος Κουλέμπα το έγινε σαν θέμα. Και υπενθυμίσαμε ότι βεβαίως να κανονίσουμε πρόσωπο με πρόσωπο συνάντηση μεταξύ των πρόεδρων, από τη στιγμή όμως που υπάρχει η βάση. Η βάση της συζήτησης. Εμείς πάμε να συναντήσουμε τώρα, κυρίες και κύριοι, τον Θανάση Αυγερινό. Καλό μεσημέρι, Θανάση. Δεν έχουμε ιδιαίτερη μετακίνηση από πλευράς Ρωσίας. Καλό μεσημέρι από την Νότια Ρωσία. Νομίζω πως δεν έχουμε ούτε μία μετακίνηση από ρωσικής πλευράς. Ο κύριος Λαυρόφ επανέλαβε τις πάγιες ρωσικές θέσεις και υπενθύμησε στην διεθνή κοινή γνώμη αλλά και στην ουκρανική πλευρά το γεγονός ότι οι ρωσικές απαιτήσεις ή τέλος πάντων οι ρωσικές προτάσεις προς την ουκρανική πλευρά έχουν διατυπωθεί εγγράφως, έχουν δοθεί στην ουκρανική αντιπροσωπεία η οποία μέχρι πρόσφατα συνομιλούσε στο έδαφος της Λευκορωσίας και αναμένει η ρωσική αντιπροσωπεία τις απαντήσεις της ουκρανικής πλευράς έπειτα από τη σχετική διαβούλευση που έχουν υποσχεθεί οι Ουκρανοί ότι θα κάνουν στο Κίεβο. Δεν βλέπω ουδε μία άλλη προοπτική. Νομίζω πως όλες οι πηγές και όλες οι ερμηνείες που προκύπτουν είναι ότι δεν μπορεί να υπάρξει αυτή τη στιγμή ουδεμία συνάντηση Πούτιν-Ζελένσκι, τουλάχιστον με τον σημερινό Ζελένσκι. Όπως μου έλεγε πολύ χαρακτηριστικά μια πηγή που γνωρίζει καλά τις εξελίξεις, με έναν μετανοημένο και συνθηκολογημένο Ζελένσκι ενδεχομένως να το ξανασυζητήσουμε. Η απέτηση της Μόσχας είναι σαφές ότι ζητά από την ουκρανική πλευρά να αποδεχθεί τις βασικές ρωσικές θέσεις και κόκκινες γραμμές οι οποίες έχουν επανειλημμένως διατυπωθεί και μόνο τότε εφόσον αυτό συμβεί και εγγράφως θα μπορούσε να υπάρξει κάποιο βήμα προόδου. Αντίστοιχη είναι και η κατάσταση υπό άλλους όρους διατυπωμένη, αλλά νομίζω αντανακλά και αυτό μια γενικότερη προσέγγιση των εξελίξεων. Για παράδειγμα, στη Μαριούπολη. Η σημερινή μοναδική εξέλιξη στην περιοχή ήταν το τελεσίγραφο που απίθυναν οι ρωσόφωνοι προς τους Ουκρανούς εθνικιστές, όπως μόνιμα περιγράφονται όσοι παραμένουν ένοπλοι εντός της Μαριούπολης. Ο κύριος Μπασούριν είπε ότι η επιλογή σας είναι ή να σκοτωθείτε ή να παραδοθείτε. Είστε περικυκλωμένοι από τρεις πλευρές. Η τέταρτη πλευρά είναι η θάλασσα. Δεν υπάρχει ουδεμία διέξοδος για εσάς.
Απίθυνε και πάλι η έκκληση να αφαιθούν ελεύθεροι οι άμαχοι να απομακρυνθούν από την πόλη και το δυσάρεστο βέβαια αυτής της ιστορίας είναι ότι σύμφωνα με τις εκτιμήσεις τουλάχιστον 400.000 πολίτες παραμένουν εντός της Μαριούπολης. Αυτές είναι οι εκτιμήσεις των ρωσόφωνων διοικήσεων του Ντονιέτσκ. Και θα δούμε και στη συνέχεια εικόνες από τον χθεσινό βραδινό βομβαρδισμό. Υπήρχαν και θύματα. Δυστυχώς, το θέμα είναι, όπως λες, Θανάση, να ανοίξει ανθρωπιστικός διάδρομος για να μπορέσουν οι εγκλωβισμένοι να φύγουν και αυτό πρέπει να γίνει με την πραγματική συμφωνία των δύο πλευρών. Αναμένοντας λοιπόν τις εξελίξεις, ευχαριστώ πολύ, θα τα ξαναπούμε και στη συνέχεια, εάν χρειαστεί. Πάμε να συναντήσουμε, κυρίες και κύριοι, τώρα εμείς τον Παντελή Βαλασόπουλο για να δούμε πώς βλέπουν, Παντελή, εκεί στη Γερμανία, τα όσα τελικά δεν συμφωνήθηκαν στην Ατάλεια. Κάθισαν πάντως οι δύο πλευρές στο τραπέζι του διαλόγου. Ναι, καλό μεσημέρι. Να πούμε ότι δεν υπήρχαν πολλές ελπίδες για αυτή την συνάντηση. Το είχαμε πει ότι δεν θεωρούν αξιόπιστη τη ρωσική πλευρά αυτή τη στιγμή. Πιστεύαν ότι με τις ίδιες προφάσεις που ακούσαμε και πάλι θα βρουν δικαιολογία για να μην προχωρήσουν σε σοβαρές διαπραγματεύσεις πριν ολοκληρώσουν τους στρατιωτικούς στόχους. Πιστεύουν ότι αν δεν σταματήσουν ότι αν δεν εκπληρώσουν τους στρατιωτικούς στόχους, η Ρωσία δεν πρόκειται σοβαρά να διαπραγματευτεί ούτε καν για τους ανθρωπιστικούς διαδρόμους. Να πούμε ότι σήμερα το πρωί είχε μιλήσει για αυτό το θέμα ο πρέσβης της Ουκρανίας στο Βερολίνο, ο κύριος Μάλνη, ο οποίος είχε θέσει ακριβώς το τι πιστεύουν ότι μπορεί να γίνει σε αυτές τις διαπραγματεύσεις. Δηλαδή, το ότι ήθελαν τουλάχιστον οι Ουκρανοί τουλάχιστον να επιτευχθεί μία εκεχηρία, είπε, αυτό είναι το βασικό θέμα για να μπορέσουμε, λέει, να ξεθάψουμε τους ανθρώπους που είναι κάτω από τα ερείπια και τουλάχιστον να θάψουμε τους νεκρούς μας. Αυτό θα ήταν μία επιτυχία. Δεν περίμεναν κάτι παραπάνω. Περίμεναν τουλάχιστον μία εκεχηρία ώστε να μπορέσει να υπάρξει ανθρωπιστική βοήθεια τουλάχιστον για λίγες ώρες, όπως είπε ο πρέσβης της Ουκρανίας, τουλάχιστον να θαυτούν και οι νεκροί. Δεν πίστευαν σε κάτι παραπάνω ούτε οι Ουκρανοί, ούτε κανείς, νομίζω, σε κάποια δυτική πρωτεύουσα πίστευε ότι η Ρωσία είχε σοβαρό στόχο να διαπραγματευτεί για βασικά θέματα. Να σου πω ότι οι Ουκρανοί χθες το βράδυ, μέσω της συνέντευξης του Ζελένσκι στην Bild, ανέφεραν ότι είναι έτοιμοι να κάνουν βασικά θέματα, να δεχθούν βασικά βήματα. Είπε λοιπόν ο Ζελένσκι χθες το βράδυ στην Bild ότι στόχος είναι να σταματήσει ο πόλεμος. Είμαι έτοιμος, είπε, να κάνω κάποια βήματα. Μπορώ να κάνω συμβιβασμούς, όχι προδοσίες, αλλά πρέπει και η άλλη πλευρά να είναι έτοιμη για συμβιβασμούς. Μόνο έτσι θα μπορέσουμε να δώσουμε μια λύση, αν και η άλλη πλευρά θέλει να κάνει συμβιβασμούς. Δεν έχω, λέει, επαφή με τον Ρώσο Πρόεδρο, όμως μόνο με μια συνάντηση με τον Ρώσο Πρόεδρο οι δυο μας θα μπορούσαμε να τερματίσουμε αυτόν τον πόλεμο. Δεν φαίνεται αυτή τη στιγμή να υπάρχει κάποια πρόοδος στα βασικά θέματα. Ακούμε τους Ουκρανούς, τον πρόεδρο Ζελένσκι, να λέει ότι θέλει συμβιβασμούς. Δεν ξέρουμε τι ακριβώς συμβιβασμούς είναι η άλλη πλευρά έτοιμη να κάνει ή αν καν θέλει αυτή τη στιγμή να κάνει κάποιους συμβιβασμούς ή παραμένει στις βασικές θέσεις και προφάσεις που έχουμε ακούσει από την αρχή για αυτόν τον πόλεμο που έχει ξεκινήσει. Τώρα, ο Ζελένσκι τα είπε αυτά στην Bild, τα είπε και στο δίκτυο Sky News, θα δούμε και στη συνέχεια. Μιλάει ότι είναι έτοιμος για ένα συμβιβασμό και ζητά να καθίσει στο ίδιο τραπέζι με τον Ρώσο Πρόεδρο. Τώρα, ναι, τι άλλα έχουμε, Παντελή, ναι. Ναι, να πω σε αυτό το σημείο ότι έχουμε και μία ανησυχία. Η είδηση που μεταδίδεται από το πρωί από την Αυστρία, από την έδρα του Διεθνούς Οργανισμού για την Ατομική Ενέργεια του ΟΗΕ. Εκεί ο επικεφαλής του οργανισμού, κύριος Γκρος, λέει ότι και πάλι έχει χαθεί κάθε επικοινωνία με το πυρηνικό εργοστάσιο της Ζαπορίζα, ότι δεν παίρνουν πια στοιχεία από εκεί, ότι τα δεδομένα δεν έρχονται πια στον οργανισμό, ότι υπάρχει ανησυχητική κατάσταση, γιατί δεν μπορούν να επικοινωνήσουν ούτε από αυτόν το πυρηνικό εργοστάσιο που, να θυμίσουμε, Λίνα, ότι είναι το μεγαλύτερο στην Ευρώπη, δεν μπορούν να επικοινωνήσουν και αυτό δημιουργεί και πάλι ανησυχίες για αυτό το πυρηνικό εργοστάσιο που, να
Θυμίσουμε, οι εργαζόμενοι είναι Ουκρανοί πια, αλλά ελέγχεται απόλυτα από τον ρωσικό στρατό και τις ρωσικές ένοπλες δυνάμεις που έχουν φτάσει. Ναι, και ο Λευκορώσος πρόεδρος Λουκασένκο έχει αναθέσει σε Λευκορώσους ειδικούς να διασφαλίσουν ότι θα αποκατασταθεί η παροχή ενέργειας στο συγκεκριμένο εργοστάσιο. Αυτή είναι μια εξέλιξη που μόλις τώρα ενημερώθηκα. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πολύ, Παντελή. Να μείνουμε, κυρίες και κύριοι, στα τη συνάντηση των δύο Υπουργών Εξωτερικών, Ουκρανίας και Ρωσίας. Η Μαρία Ρόνη από τις Βρυξέλλες θα μας δώσει το ρεπορτάζ για το αν περίμεναν εκεί, αν περίμεναν στο Παρίσι κάτι καλύτερο. Όχι, και διεθνείς αναλυτές και στις Βρυξέλλες και στο Παρίσι πριν την έναρξη της συνάντησης στην Ατάλεια μεταξύ των Υπουργών Εξωτερικών της Ρωσίας και της Ουκρανίας θεωρούσαν ότι οι ελπίδες επιτυχίας αυτής της συνάντησης ήταν ελάχιστες. Και αυτό αποδείχτηκε. Εκτιμούν διεθνείς αναλυτές ότι η Τουρκία όπως και το Ισραήλ είναι σημαντικοί διπλωματικοί παράγοντες με πολλά ατού, αλλά αυτή τη στιγμή οι ελπίδες εξακολουθούν να είναι ελάχιστες για επίτευξη συμφωνίας, διότι οι θέσεις που έχουν εκφράσει δημοσίως οι δύο πλευρές εξακολουθούν να έχουν πολύ μεγάλη απόσταση. Εν τω μεταξύ, η Ρωσία συνεχίζει την τυφλή επίθεση σε αμάχους. Η Γαλλία καταδίκασε χθες το χτύπημα στο παιδιατρικό νοσοκομείο της Μαριούπολης. Ο κυβερνητικός εκπρόσωπος της Γαλλίας το χαρακτήρισε απάνθρωπο και δειλό χτύπημα της Ρωσίας. Και εξάλλου σήμερα το απόγευμα θα συναντηθούν στο Παρίσι, στις Βερσαλίες, για μια άτυπη σύνοδο κορυφής οι Ευρωπαίοι ηγέτες. Τα βασικά θέματα που θα συζητήσουν είναι η κατάσταση στην Ουκρανία, η ενέργεια, η ενεργειακή κρίση και το θέμα της ευρωπαϊκής άμυνας. Όσον αφορά την ενέργεια, οι Ευρωπαίοι ηγέτες αναμένεται να συμφωνήσουν στην ανάγκη απεξάρτησης από τα ρωσικά ορικά καύσιμα όσο το δυνατόν γρηγορότερα. Είναι πιθανό ότι κάποιοι Ευρωπαίοι ηγέτες θα θέσουν το θέμα εμπάργκο στις εισαγωγές ρωσικής ενέργειας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Μας έχουν ενημερώσει οι Ευρωπαίοι αξιωματούχοι. Ωστόσο, θεωρείται απίθανο προς το παρόν να εγκριθεί ένα τέτοιο μέτρο, καθώς η εξάρτηση, ο βαθμός εξάρτησης ορισμένων χωρών από τη ρωσική ενέργεια είναι ακόμα πολύ μεγάλος. Θα τα ξαναπούμε και στη συνέχεια, Μαρία Ρόνη, για το τι σκέφτονται στις Βρυξέλλες, τι αποφάσεις θα πάρουν για την ενέργεια, πολύ σημαντικές για όλους τους Ευρωπαίους πολίτες που βλέπουν τους λογαριασμούς να ανεβαίνουν. Θα ξαναπούμε. Να πάμε στη Μαριούπολη, κυρίες και κύριοι, με αφορμή αυτά που μας έλεγε και η Μαρία Ρόνη, εκεί όπου τρεις άνθρωποι, ανάμεσά τους και ένα παιδί 6 ετών, έχασαν τη ζωή τους από τον βομβαρδισμό. Ο τηλεοπτικός φακός έχει καταγράψει εικόνες φρίκης με δεκάδες τραυματίες, ανάμεσά τους και έγκυες, να μεταφέρονται μακριά από τα χαλάσματα. Ο Ουκρανός πρόεδρος μιλά για έγκλημα πολέμου της Ρωσίας, ενώ η ρωσική πλευρά κάνει λόγο για προβοκάτσια, με την εκπρόσωπο του Ρωσικού Υπουργείου Εξωτερικών να δηλώνει ότι το νοσοκομείο είχε καταληφθεί από Ουκρανούς εθνικιστές. Το θέμα έχει προκαλέσει, ακούσατε, και διεθνείς αντιδράσεις. Εικόνες φρίκης στη Μαριούπολη. Ένα παιδιατρικό νοσοκομείο έχει βομβαρδιστεί. Τουλάχιστον τρεις άνθρωποι χάνουν τη ζωή τους, ανάμεσά τους ένα παιδί 6 ετών. 17 άτομα τραυματίζονται, ανάμεσά τους γιατροί, παιδιά και έγκυες γυναίκες. Όπως αυτή που μεταφέρεται με φορείο από αστυνομικούς και στρατιώτες έξω από τα χαλάσματα. Οι γυναίκες με μωρά παιδιά στην αγκαλιά ξεσπούν σε λυγμούς. Δεν υπάρχουν λόγια για να περιγράψουν όσα συμβαίνουν στη Μαριούπολη. Сьогодні російські загарбники скоїли тяжкий злочин. Вони нанесли бомбовий удар по центру міста Маріуполя. Вони зруйнували бомбами роддом, пологовий будинок, де постраждали жінки та діти. Це військовий злочин, який не має ніяких виправдань. Ένας αστυνομικός κατεβαίνει σε έναν τεράστιο κρατήρα που δημιουργήθηκε από τους βομβαρδισμούς, ενώ ακούγονται από τον ασύρματο οι συνεννοήσεις για τη μεταφορά των τραυματιών. Повторите, куда вывозить раненых, детей с роддома.
Усе, що окупанти роблять з Маріуполем, це вже за межою звірства. Європейці, українці, маріупольці. Сьогодні ми повинні бути єдиними у засудженні цього воєнного злочину Росії, у якому відображається усе. Усе те зло, яке окупанти принесли на нашу землю. Усі зруйновані міста, те, що вони зробили з Волновахою. Η ρωσική πλευρά μιλά για προβοκάτσια από την πλευρά των Ουκρανών, προσθέτοντας ότι το συγκεκριμένο νοσοκομείο είχε καταληφθεί από Ουκρανούς εθνικιστές. Γνωρίζουμε ότι το συγκεκριμένο μαιευτήριο είχε καταληφθεί από τους ουκρανοριζοσπαστικούς της μονάδας Αζόφ, οι οποίοι χρησιμοποιούσαν τις μητέρες και τα μωρά ως ανθρώπινη ασπίδα. Η επίθεση στη Μαριούπολη έχει προκαλέσει διεθνείς αντιδράσεις. We have certainly seen those reports. And as a mother, I know a number of you are mothers yourself, it is horrifying to see the type of the barbaric use of military force to go after innocent civilians in a sovereign country. Η ανθρωπιστική τραγωδία στη Μαριούπολη συνεχίζεται και παίρνει ακόμη μεγαλύτερες διαστάσεις. Για πέμπτη μέρα η ανθρωπιστική διάδρομη για την απομάκρυνση των αμάχων σχεδόν κατέρευσαν, ενώ ο ρωσικός στρατός καταλαμβάνει περισσότερες συνοικίες προς τη Μαριούπολη. Οι δορυφορικές εικόνες από τη Μαριούπολη πριν και κατά τη διάρκεια των πολεμικών επιχειρήσεων σοκάρουν. Η πόλη έχει γεμίσει ερείπια και εκατοντάδες χιλιάδες άμαχοι είναι εγκλωβισμένοι σε διασταυρούμενα πυρά. Και στην Οδυσσό όμως αναμένουν οι κάτοικοι, κυρίες και κύριοι, ρωσική επίθεση. Πάμε να συναντήσουμε την απεσταλμένη του Όπεν, την Γεωργία Λαγού. Βρίσκεσαι σε ένα σχολείο. Γεωργία, καλό μεσημέρι, το οποίο έχει μετατραπεί σε χώρο κατασκευής οδοφραγμάτων. Ακριβώς, Λίνα, κυρίες και κύριοι, όλο αυτό τον καιρό σας λέμε για τους εναπομείναντες κατοίκους εδώ στην Οδυσσό. Αυτοί που έχουν μείνει εδώ δεν έφυγαν, και κυρίως γυναίκες και παιδιά, και έμειναν να πολεμήσουν. Άλλοι εκπαιδεύονται και άλλοι προσπαθούν να συμβάλλουν και συνεργάζονται με το στρατό. Καταγράψαμε με τους συναδέλφους όλες αυτές τις μέρες με τον Παναγιώτη Λιανό και τον Μπάμπη Γεωργάτο γυναίκες με τη βέρα στο δάχτυλο να σφίγγουν στην σκανδάλη. Εργάτες να φτιάχνουν αυτά τα περίφημα οδοφράγματα. Τώρα βρισκόμαστε σε ένα σχολείο με σφαλισμένα παράθυρα και σφαλισμένη πόρτα. Όπως καταλαβαίνετε, ήταν δύσκολη στο να έρθουμε εδώ πέρα και να σας δείξουμε αυτό το ρεπορτάζ, διότι ελέγχονται τα πάντα, οι οποίες τι κάνουν, φτιάχνουν αυτά τα δίχτυα, τα κεντάν, Ελίνα, κυρίες και κύριοι, τα οποία μπαίνουν επάνω από τα τσουβάλια σε κυβερνητικά κτίρια, έτσι ώστε να παραπλανήσουν τον εχθρό. Θα ήθελα να σας δείξει εδώ ο Πάνος Λιανός. Υπάρχουν ακόμα και μικρά παιδιά, Λίνα, κυρίες και κύριοι. Είναι οι γυναίκες που έμειναν πίσω, βοηθούν το στρατό, φτιάχνουν αυτά τα δίχτυα παραλλαγής που καλύπτουν ολόκληρη την πόλη. Είναι γυναίκες οι οποίες αυτές τις μέρες, όλον αυτό τον καιρό που έχουμε αυτή την κατάσταση, δεν εργάζονται. Είναι δικηγόροι, γιατροί, δημόσιοι υπάλληλοι, ιδιωτικοί υπάλληλοι. Τα καταστήματα εδώ είναι κλειστά. Όπως καταλαβαίνετε, επέλεξαν να μην φύγουν. Θα ήθελα να σας δείξω ποιες είναι αυτές οι γυναίκες που βοηθούν με τον οποιοδήποτε τρόπο. Θα ήθελα, εάν γίνεται, να ζυγώσει ο Παναγιώτης Ολιανός, να δείτε αυτές τις στιγμές, αυτή τη σκηνή εδώ που εκτυλίσσεται, που με αυταπάρνηση έμειναν πίσω και βλέπετε, παίρνουν υφάσματα, κόβουν τα κουρέλια, Λίνα, μια αλυσίδα, βρίσκονται η μία πλάι στην άλλη και σαν τις υφάντρες με αφοσίωση πλέκουν το δίχτυ. Τις βλέπετε με απόλυτη συγκέντρωση, είναι οι τεχνίτριες του πολέμου, αν μου επιτρέπετε θα τις ονόμαζα, που παράτησαν τις δουλειές τους, τις ζωές τους, έμειναν πίσω να πλέξουν, να κρατήσουν και να δέσουν αυτά τα κορδελάκια που θα χρησιμοποιηθούν ως οχυρωματικά. Όπως χαρακτηριστικά μου είπε μια κυρία η οποία έχει διώξει τα παιδιά της μακριά από την πόλη της Οδυσσού, βρίσκονται στην Πολωνία για να είναι ασφαλής. Ο πόλεμος, μου είπε, είναι μια πολύ οικία εμπειρία. Είναι η Ελένα, η μητέρα δύο παιδιών. Όλες αυτές οι κυρίες που βλέπετε είναι μητέρες, έχουν άνδρες, έχουν παιδιά
συγγενείς δεν έφυγαν. Να σας πω πως έμειναν εδώ να βοηθήσουν άντρες, αδερφούς, συγγενείς, φίλους στον αγώνα υπεράσπισης της πόλης. Εκπαιδεύονται σε όπλα, συγκεντρώνουν τρόφιμα, καθαρά ρούχα, επιδέσμους, μαθαίνουν να προσφέρουν τις πρώτες βοήθειες για τους τραυματίες όταν πλησιάσουν οι εχθροί. Εδώ, οι εισβολείς, τις βλέπετε με τι αφοσίωση πλέκουν αυτά τα δίχτυα τα οποία τα έχουμε δει όλες αυτές τις μέρες έξω σε δρόμους, σε κεντρικά κτίρια. Είναι οι γυναίκες που υπηρετούν, δεν φεύγουν. Δεν φεύγουν ακόμα και όταν ο εχθρός πλησιάσει. Έχουν παιδιά. Τις βλέπετε σε αυτές τις στιγμές. Θέλω να σας δείξω όλες τις προετοιμασίες που γίνονται εδώ στην Οδυσσό. Είναι πυρετώδεις οι προετοιμασίες. Θέλουμε να σας μεταδίδουμε λεπτό προς λεπτό ποιοι είναι οι άνθρωποι πίσω από το κάθε τι. Είναι οργανωμένοι, προσφέρουν τις υπηρεσίες τους στους πολιτοφύλακες. Να σας πω πως επικεφαλής του στρατού βρίσκεται εδώ, συνεννοούνται όλοι. Και ώστε επίσης, όταν τελειώσει η δουλειά αυτή, την οποία για ώρες κάνουν, αλλά φαίνεται πως χωρίς παράπονο, παρά μόνο με την ελπίδα ότι όλο αυτό το οποίο ζουν θα τελειώσει γρήγορα. Πολλές ώρες περνούν οι γυναίκες εκεί. Σε παρακολουθώ, Γεωργία, στο εξαιρετικό σου ρεπορτάζ όλες αυτές τις ημέρες. Μας δείχνεις τώρα πώς οι γυναίκες σε αυτό το δίχτυ περνούν κομμάτι-κομμάτι το ύφασμα για να κάνουν αυτή τη δουλειά που πρέπει να κάνουν. Άλλη σύνδεσή σου μας έδειχνες πώς οδοφράγματα φτιάχνουν οι άνθρωποι, βάζουν κάτω σιδεριές για να τα κατασκευάσουν, όπως να κατασκευάσουν και ράγες τρένων. Θα το δούμε αυτό το ρεπορτάζ στη συνέχεια. Πόσες ώρες χρειάζεται για να φτιαχτεί αυτό το δίχτυ? Βρίσκονται από νωρίς το πρωί εδώ με την άρση της απαγόρευσης, Λίνα. Κατά τις 8 η ώρα το πρωί συγκεντρώνονται, δουλεύουν αναομάδες και αυτό το δίχτυ, φανταστείτε, η ώρα είναι 1:30 και δεν έχει τελειώσει. Ελπίζουν με την απαγόρευση της κυκλοφορίας, η οποία είναι στις 6 ώρα, θα έχουν τελειώσει το δίχτυ έτσι ώστε απόψε να το παραδώσουν στο στρατό. Να σου πω πως είναι εικόνες, αν μου επιτρέπεις, τις έχουμε διαβάσει στην Ιλιάδα του Ομήρου, σαν την περίφημη Ελένη της Τρίας, καθώς ο Πάρης και ο Μενέλαος ετοιμάζονταν να μονομαχήσουν. Βρίσκαμε την Ελένη στο δωμάτιό της να υφαίνει μια μεγάλη ταπετσαρία των μαχών μεταξύ Τρώων και Ελλήνων. Είναι οι γυναίκες που έμειναν πίσω εδώ στην Οδυσσό. Βλέπετε τα πρόσωπά τους. Θα ήθελα να σας πω πως με το που μπήκαμε εδώ στο χώρο, αυτό που είδαμε ήταν μια απόλυτη μυσταγωγία, μια απόλυτη ησυχία. Απλώς δούλευαν σαν μηχάνημα. Είναι ιδιαίτερα συγκινητικές. Και στο βάθος τα παιδάκια μπορέσαμε να διακρίνουμε, Γεωργία, τα οποία σε αυτές τις συνθήκες εξακολουθούν και είναι χαρούμενα. Αυτό είναι το πιο αισιόδοξο κομμάτι, ότι τα παιδάκια δυσκολεύονται μεν, αλλά δεν χάνουν την παιδικότητά τους σε αυτή τη φάση που βρίσκονται. Ας μην δοκιμάσουν τη γεύση του πολέμου. Πικρή είναι ήδη όλο αυτό που έχουν ζήσει. Αν έχεις κάτι άλλο ακόμα για να ολοκληρώσουμε το ρεπορτάζ. Θα ήθελα να σου πω πως έξω τα μέτρα είναι δρακόντια. Mm-hmm. Όσο περνούν οι ώρες και οι μέρες, εδώ η Οδυσσός βρίσκεται από ό,τι αισθανόμαστε κι εμείς, αλλά αυτό μας λένε και οι πολίτες, σε μια ανάσα. Εύχονται να αποφευθούν όλα, ωστόσο όμως ετοιμάζονται. Ακόμα και έφεδροι σκάβουν έτσι ώστε να βρουν διόδους τη στιγμή της εισβολής και να μπορέσουν να διαφύγουν όσοι έχουν απομείνει εδώ, Λίνα. Σε ευχαριστώ πολύ, Γεωργία. Θα τα ξαναπούμε και στη συνέχεια. Σε μια σημαντική είδηση της τελευταίας στιγμής, κυρίες και κύριοι, η Μαρία Αρώνη είναι ξανά στη σύνδεσή μας. Μαρία. Ναι, Λίνα, πριν από λίγο το πρακτορείο Reuters και το γαλλικό πρακτορείο ειδήσεων μετέδωσαν ότι πραγματοποιήθηκε τηλεφωνική συνομιλία μεταξύ του Βλαδιμίρ Πούτιν, του Γάλλου Προέδρου Εμμανουέλ Μακρόν και του Γερμανού Καγκελάριου Όλαφ Σόλτς.
Ο Όλαφ Σόλς και ο Εμμανουέλ Μακρόν ζήτησαν από τον Πούτιν την άμεση κατάπαυση του πυρός και την ανάγκη να βρεθεί μία λύση για την Ουκρανία μέσω της διπλωματικής οδού. Αυτά είναι τα όσα γνωρίζουμε προς το παρόν. Αυτές οι πληροφορίες, τις πληροφορίες έχουμε όσον αφορά την τηλεφωνική επικοινωνία των τριών ηγετών. Ναι, και φαίνεται ότι ο Ρώσος Πρόεδρος πιέζεται να κάνει μια κατάπαυση του πυρός. Αυτό του ζήτησε ο Εμμανουέλ Μακρόν και ο Όλαφ Σόλτς στην τηλεφωνική επικοινωνία που είχαν μαζί του. Ακριβώς. Μετά την αποτυχία της συνάντησης στην Ατάλεια μεταξύ των Υπουργών Εξωτερικών της Ρωσίας και της Ουκρανίας, να πούμε ότι το θέμα αυτό, οι διπλωματικές προσπάθειες που γίνονται για εξεύρεση λύσης και για κατάπαυση του πυρός και χειρία, είναι ένα από τα κεντρικά θέματα που θα συζητήσουν οι Ευρωπαίοι ηγέτες το απόγευμα, σήμερα το βράδυ, στις Βερσαλίες, στη Σύνοδο Κορυφής των Βερσαλιών. Μάλιστα. Να σε ευχαριστήσω πολύ. Και μία ακόμα σημαντική είδηση έχει να μας μεταφέρει, κυρίες και κύριοι, από την Ατάλεια της Τουρκίας η Μαρία Ζαχαράκη σε απευθεία σύνδεση. Θα συνεχιστεί ο διάλογος, Μαρία. Έτσι ελπίζει η Τουρκία. Αλλά δεν είναι ακόμη σαφές, Λίνα. Έδωσε πριν από λίγο, τελείωσε εκεί η συνέντευξη τύπου του Τούρκου Υπουργού Εξωτερικών, ο οποίος ήταν ο διαμεσολαβητής σε αυτή την κρίσιμη συνάντηση που έγινε σήμερα εδώ. Ο κύριος Τσαβούσογλου τόνισε πάρα πολύ το διαμεσολαβητικό ρόλο της Τουρκίας. Είπε ότι ήταν η πρώτη σε πολιτικό επίπεδο συνάντηση μεταξύ των δύο εμπόλεμων πλευρών. Και όταν ρωτήθηκε αν θεωρεί ότι θα συνεχιστούν αυτές οι συναντήσεις, είπε ότι εμείς ελπίζουμε να συνεχιστούν. Τουλάχιστον έγινε μία σημαντική αρχή. Έτσι είπε λοιπόν χαρακτηριστικά για αυτή τη συνάντηση. Έτσι τη χαρακτήρισε. Εμείς, είπε, θα συνεχίσουμε τις διπλωματικές μας προσπάθειες με κάθε μέσο. Ο κύριος Τσαβούσογλου πάντως ξεκίνησε τη συνέντευξη τύπου λέγοντας ποιο ήταν ακριβώς το αντικείμενο αυτής της τριμερού σήμερα. Είπε ότι το αντικείμενο ήταν μία κατάπαυση του πυρός, ώστε να ανοίξουν ανθρωπιστικοί διάδρομοι στη Μαριούπολη συγκεκριμένα. Αυτό συζήτησαν, αλλά είπε ότι τελικά θα διαβουλευτούν και οι δύο πλευρές και μετά θα δώσουν την τελική τους απάντηση. Πάντως, όταν ρωτήθηκε αν διαβλέπει και μία σύνοδο σε επίπεδο ηγετών μετά από αυτή των Υπουργών Εξωτερικών, ο κύριος Τσαβούσογλου απάντησε ότι αύξησε τις ελπίδες μας να γίνει και μία συνάντηση σε επίπεδο ηγετών. Επομένως, όπως είπε και ο κύριος Λαυρόφ νωρίτερα, Αλίνα, που δεν απέκλεισε ουσιαστικά το ενδεχόμενο, το ίδιο επιβεβαίωσε κατά κάποιο τρόπο εμέσως και ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών, ότι μπορεί να υπάρξει μία από εδώ και πέρα μία τέτοια συνάντηση. Βέβαια, πρέπει να προχωρήσουν και οι διαπραγματεύσεις που έχουν ήδη ξεκινήσει και να δώσουν και αυτές κάποιο αποτέλεσμα, που έχουν ξεκινήσει ήδη στη Λευκορωσία. Ναι, γιατί ο κύριος Λαυρόφ είπε ότι είναι νωρίς για να γίνει κάτι τέτοιο σε συνάντηση προέδρων των δύο χωρών. Πρέπει να υπάρχει μία βάση. Εμείς έχουμε δώσει γραπτός στη Λευκορωσία, ενώ στο έδαφος της Λευκορωσίας, στους Ουκρανούς στις θέσεις μας και αναμένουμε την απάντηση των Ουκρανών. Τώρα, ο Ταγί Περντογάν θα συνομιλήσει το απόγευμα με τον Αμερικανό πρόεδρο, Μαρία. Ναι, το απόγευμα έχουμε λοιπόν αυτή την συνομιλία, κρίσιμη και αυτή σημαντική. Μετά από αυτή την τριμερή, ενδεχομένως θα ενημερώσει τον κύριο Biden, τον κύριο Τζο Biden, σχετικά με το αποτέλεσμα, για το τι υπόθηκε μέσα σε αυτό το τραπέζι που στήθηκε σήμερα εδώ στην Ατάλεια. Θα γίνει στις 18:30 ώρα Τουρκίας, 17:30 ώρα Ελλάδος. Περιμένουμε και εκεί να δούμε τι θα ανακοινώσει εδώ η Τουρκία μετά από αυτό το τηλεφώνημα και φυσικά και πόσο θα κρατήσει για να καταλάβουμε δηλαδή κατά πόσο συζητήθηκαν πράγματα με τον κύριο Τζο Μπάιντεν. Θα είναι η πρώτη τηλεφωνική επικοινωνία μετά από πολλούς μήνες και η πρώτη τηλεφωνική επικοινωνία που θα γίνει μεταξύ του Τούρκου Προέδρου και του Αμερικανού Προέδρου εν μέσω του πολέμου. Ναι, και με μεγάλα θέματα ανοιχτά, Μαρία. Ότι υπάρχει και μια...
Ακριβώς, ακριβώς, με πολλά ανοιχτά θέματα, όχι μόνο διμερή, πλέον και παγκόσμια. Θέλω όμως εδώ να προσθέσω και μια άλλη σημαντική εξέλιξη. Αύριο έρχεται εδώ στην Ατάλεια για το διπλωματικό φόρουμ ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ, Γιενς Στόλτενμπεργκ, ο οποίος μάλιστα, Λίνα, θα έχει συνάντηση και με τον Τούρκο Πρόεδρο, όπως ανακοινώθηκε από την πλευρά του ΝΑΤΟ. Βέβαια, ο Τούρκος Πρόεδρος δεν είναι εδώ στην Ατάλεια. Δεν ξέρω αν θα πάει πρώτα στην Άγκυρα και μετά ο κύριος Στόλτενμπεργκ θα έρθει εδώ στην Ατάλεια. Πάντως, έχει προαναγγελθεί συνάντηση με τον Τούρκο Πρόεδρο Ερντογάν και ήταν και αυτό μια ξαφνική απόφαση και μια ξαφνική επίσκεψη το να έρθει εδώ ο κύριος Στόλτενμπεργκ, γεγονός που επιβεβαιώνει ίσως τον ρόλο, τον αναβαθμισμένο ρόλο που λαμβάνει πλέον η Τουρκία όσον αφορά τον πόλεμο μεταξύ Ουκρανίας και Ρωσίας. Ναι, το ήθελε και φαίνεται ότι σε ένα μεγάλο ποσοστό το έχει πετύχει. Ναι. Επομένως, έχουμε και αυτή τη σημαντική επίσκεψη αύριο εδώ στην Ατάλεια του Γενικού Γραμματέα του ΝΑΤΟ, ο οποίος θα μιλήσει στο φόρουμ και θα αναφερθεί σε πολλά ζητήματα, ανάμεσα στα οποία και στα πυρηνικά όπλα. Ναι, πάντως, να κρατήσουμε και τα όσα είπε χθες ο Ταγί Περντογάν για αυτή την συνάντηση που τελείωσε χωρίς όμως ιδιαίτερα αποτελέσματα, ότι θα μείνει στην ιστορία. Δεν είχαμε κάποιο απτό αποτέλεσμα, ούτε καν την κατάπαυση του πυρός που επιθυμούσε η Ουκρανική πλευρά. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, κάθισαν στο τραπέζι του διαλόγου και κάτι είναι και αυτό. Ναι. Ακριβώς, όπως είπε και ο κύριος Τσαβούσογλου, κανένας δεν περίμενε κανένα θεαματικό αποτέλεσμα από αυτή τη συνάντηση εδώ. Ήταν μια αρχή, μια σημαντική αρχή. Και όπως άφησε να διαφανεί τουλάχιστον ο Ουκρανός υπουργός, δεν βγήκε κάποιο αποτέλεσμα λόγω της άκαμπτης στάσης της Ρωσίας στο θέμα της κατάπαυσης του πυρός. Μόνο ο Ερντογάν περίμενε καλύτερα αποτελέσματα, αλλά δεν σταματάει. Επιδιώκει να συνεχιστεί ο διάλογος αυτός και ενδεχομένως να φτάσει και σε ανώτερο επίπεδο. Μαρία, σε ευχαριστώ. Τελείωσε πάντως η συνάντηση. Βλέπουμε και τώρα πίσω μας φεύγουν οι αντιπροσωπείες όλες. Τελείωσε αυτή η κρίσιμη συνάντηση για σήμερα. Θα δούμε λοιπόν από αύριο και με τον Γιενς Στόλτενμπεργκ αν θα υπάρξει κάποια καινούργια εξέλιξη, τουλάχιστον σε διπλωματικό επίπεδο όσον αφορά τον πόλεμο. Μαρία, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για το ρεπορτάζ. Αρκετές πόλεις στην Ουκρανία, κυρίες και κύριοι, σφυροκοπούνται ανελαίητα την ώρα που οι ρωσικές χερσαίες δυνάμεις έχουν περικυκλώσει το Κίεβο. Την 15η ημέρα του πολέμου, οι Ουκρανικές αρχές καταγγέλνουν ρωσικούς βομβαρδισμούς τη νύχτα, από τους οποίους υπάρχουν και νεκροί πολίτες. Τα στοιχεία του Βρετανικού Υπουργείου Άμυνας φανερώνουν ότι τα ρωσικά στρατεύματα έχουν αρχίσει να επιβραδύνουν. Είδατε και νωρίτερα τι συνέβη σε μία μάχη χθες το βράδυ έξω από το Κίεβο. Την εικόνα μας μετέφερε ο Χρήστος Νικολαίδης. Και την ίδια ώρα, κυρίες και κύριοι, δημοσιεύματα θέλουν τον Πούτιν να έχει καταθέσει οριστική πρόταση συμφωνίας στον Ζελένσκι. Η πόλη Ζητομίρ βορειοδυτικά του Κιέβου βομβαρδίζεται. Στην πόλη των 260.000 κατοίκων πλήττονται από αέρος και δύο νοσοκομεία, το ένα από αυτά παίδων. Οι αρχές προσπαθούν να καθορίσουν τον αριθμό των θυμάτων. Επιβεβαιώνουν τον θάνατο δύο γυναικών και δύο παιδιών. Але знаєте, вибиті всі вікна фактично в нашій першій лікарні в корпусі і в дитячій лікарні. В лікарнях ніхто не постраждав і слава Богу. Το Χάρκοβο μετατρέπεται ξανά σε πεδίο μάχης. Ολονύχτιοι βομβαρδισμοί κάνουν στην πόλη τη νύχτα μέρα. Εμπορικό κέντρο καταστρέφεται ολοσχερός. Το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας δίνει στη δημοσιότητα βίντεο από την καταστροφή ουκρανικού στρατιωτικού εξοπλισμού κατά τη διάρκεια ειδικής επιχείρησης. 90% ουκρανικών военных αεροδρόμων, на которых базировался основной состав боевой авиации, выведены из строя. Подготовленных украинских летчиков первого и второго класса практически не осталось. На сегодня фиксируются только единичные попытки вылета боевой авиации.
воздушных сил Украины. Ο Ουκρανικός στρατός απαντάει με πλάνα καταστροφής ρωσικών τεθωρακισμένων από ντρόουν Bayraktar, υποστηρίζοντας ότι καθημερινά καταστρέφει ρωσικό στρατιωτικό εξοπλισμό. Το Ουκρανικό ναυτικό υποστηρίζει ότι πριν από δύο ημέρες κατάφερε πλήγμα σε ρωσικό πολεμικό πλοίο έξω από το λιμάνι της Οδυσσού. Оскар, красава! Στο Μικολάιφ, βόμβα πέφτει σε κατοικημένη περιοχή. Забула, коли я їла через цей переляк. Я не можу навіть говорити. Можна 12 днів під таким обстрілом. Вчора через нас двір танків їхали. Περίπου 700 πολίτες κατάφεραν να απομακρυνθούν χθες από την περιοχή του Ιρπίν, σύμφωνα με τις Ουκρανικές αρχές, εκμεταλλευόμενοι τους ανθρωπιστικούς διαδρόμους. Από το Σούμι αναχώρησαν 25 λεωφορεία με χίλιους πολίτες, ενώ άλλοι 20.000 έφυγαν με δικά τους οχήματα. Нас зайшли окупанти в хату і хотіли в нас стріляти. Ну, якби вийшла не я, а чоловік перший, розстріляли. Забрали в нас повністю будинок, машину. Це моя дружина. Так, да, забрали документи. Ми просто, нам треба жити, починати з чистого листа. Ну, коротше. Το Βρετανικό Υπουργείο Άμυνας εκτιμά ότι υπάρχει μείωση στη ρωσική στρατιωτική δραστηριότητα και ότι το κομβόι βορειοδυτικά του Κιέβου υφίσταται συνεχείς απώλειες από τις Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις. Και ο Ουκρανικός στρατός υποστηρίζει ότι αν και ο κλοίος γύρω από το Κίεβο σφίγγει, η ρωσική προέλαση έχει επιβραδυνθεί. They want us to feel like animals because they blocked our cities, the biggest cities in Ukraine, and they blocked and because they don't want our people to get some food, water. Δημοσιεύματα πάντως θέλουν τον Βλαντίμιρ Πούτιν να έχει καταθέσει την οριστική του πρόταση για συμφωνία στον Ουκρανό ομολογό του, την οποία ο Ζελένσκι πρέπει είτε να αποδεχθεί είτε να απορρίψει. Η σύγκρουση μπορεί να επιληθεί μόνο μέσω άμεσου διαλόγου μεταξύ των ηγετών της Ουκρανίας και της Ρωσίας, στη βάση του αμοιβαίου συμβιβασμού. Μπορεί κανείς να κάνει συμβιβασμούς, αλλά αυτοί δεν πρέπει να προδίδουν την πατρίδα. Είμαι έτοιμος να λάβω ορισμένα μέτρα. Και στην πόλη Λβίβ, κυρίες και κύριοι, δυτικά του Κιέβου, οι γυναίκες με όποιον τρόπο μπορούν βοηθούν σε αυτόν τον πόλεμο. Απευθεία σύνδεση με την Αδαμαντία Λιόλιου για να δούμε τι γίνεται. Αδαμαντία, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, Λίνα, από την πόλη Λβίβ που κινείται στους ρυθμούς του πολέμου. Εμείς αυτή την ώρα με τον κάμεραμαν του Open, τον Δημήτρη Τσιόπλο, βρισκόμαστε σε ένα γραφείο, σε ένα κατάστημα επιδιορθώσεων ρούχων. Αυτό όμως ίσχυε επί φυσιολογικές συνθήκες. Σε αυτή την κρίσιμη κατάσταση του πολέμου υπάρχει μια εθελοντική βοήθεια και προσφορά. Οι γυναίκες λοιπόν που βλέπετε πίσω μου φτιάχνουν διάφορα εξαρτήματα για να βοηθήσουν τους φαντάρους. Βλέπετε εδώ το full face ουσιαστικά που φορούν για να υπάρχει μεγαλύτερη ζέστη, για να τους κρατάει ζεστούς, όπως χαρακτηριστικά μας λένε. Ράβουν λοιπόν πολλά τέτοια κομμάτια, όπως επίσης και γυλαίκα, όπως αυτό το συγκεκριμένο που κρατάω τώρα στα χέρια μου. Πρόκειται για μια σημαντική προσφορά προς τον στρατό, προς τους φαντάρους εδώ της Ουκρανίας που παλεύουν και μάχονται προς την πρώτη γραμμή. Είναι χαρακτηριστικές λοιπόν εδώ οι εικόνες. Πρόκειται για ένα γραφείο στο οποίο βρίσκονται 4 με 6 άτομα καθημερινά. Δουλεύουν ατελείωτες ώρες ακόμη και μετά τα μεσάνυχτα. Οι μηχανές έχουν πάρει φωτιά, οι ραπτικές μηχανές και τα full face όπως και τα γυλαίκα που έχουν φτιάξει μέχρι τώρα ξεπερνούν τα 4.000 και θα συνεχίσουν να βοηθούν και να προσφέρουν στο στρατό, στους ανθρώπους της πρώτης γραμμής. Βρίσκεται εδώ το συγκεκριμένο γραφείο σε συνεργασία με τις στρατιωτικές βάσεις που υπάρχουν στο Λβίβ, προκειμένου να μάθουν τις ανάγκες των στρατιωτών, του στρατού τους και των παλικαριών που μάχονται στην πρώτη γραμμή. Μάλιστα, με εθελοντική πρωτοβουλία συλλέγονται και τα χρήματα για να μπορέσουν να αξιοποιήσουν τις πρώτες ύλες. Να μπορέσουν να βρουν λοιπόν τις πρώτες ύλες και να κάνουν εισαγωγή του υφάσματος κάτω από δύσκολες συνθήκες. Οι συνθήκες είναι πολεμικές. Δεν μπορούν εύκολα να γίνουν ούτε μεταφορές, ούτε εισαγωγές και εξαγωγές από την Ουκρανία. Επομένως, με εθελοντική βοήθεια μαζεύεται ένα ποσό. Πλέον έχουν ξεμείνει, όπως μας έχουν αναφέρει εδώ οι υπεύθυνοι
από υφάσματα και πρώτες ύλες. Έχουν συλλέξει περίπου σε ευρώ 7.000 ευρώ. Τα περιμένουν από μέρα σε μέρα για να συνεχίσουν την παραγωγή σε αυτά τα full face, όπως και στα γυλαίκα, καθώς το κρύο είναι ιδιαίτερα τσουχτερό. Πάντως δεν έχουν ξεμείνει από κουράγιο, αδαμαντία. Με όποιον τρόπο μπορούν οι γυναίκες αυτές, όλη την ημέρα αντιλαμβανόμαστε, αυτό λέει το ρεπορτάζ, έχεις μιλήσει και εσύ μαζί τους, όλη την ημέρα κάθονται εκεί και μαθαίνουν ποιες είναι οι ανάγκες των στρατιωτών στο μέτωπο και οι ανάγκες είναι να μην κρυώνουν οι άνθρωποι. Κατασκευάζουν κάτι ζεστό, ράβουν κουκούλες full face και για να είναι ζεστά τα πρόσωπά τους, αλλά και για να μην αναγνωρίζονται. Είναι πυρετώδης οι ρυθμοί που δουλεύουν εκεί και δεν είναι και το μόνο γραφείο, καταλαβαίνουμε, στην πόλη. Δεν είναι το μόνο γραφείο, είναι περίπου 70 οι εθελοντές αυτή τη στιγμή σε όλη την πόλη που ασχολούνται με αυτό το κομμάτι. Ωστόσο, θα ενταχθούν άλλοι 70, επομένως θα ανέρχονται το επόμενο διάστημα στους 140. Και αν μου επιτρέπεις, Λίνα, καθώς μίλησες και για την βοήθεια και για την προσφορά, τη δύναμη ψυχής που έχουν αυτοί οι άνθρωποι σε τέτοιες συνθήκες, είναι χαρακτηριστικό το παράδειγμα της κυρίας Λίντας. Είναι η κυρία εδώ που την μιλήσαμε μαζί της προηγουμένως, η οποία έτσι κόβει τα υφάσματα εδώ. Λοιπόν, ο γαμπρός της, ο σύζυγος της κόρης της, το 2014 στον πόλεμο είχε τραυματιστεί πάρα πολύ σοβαρά. Έχει μείνει παράλυτος, όπως χαρακτηριστικά μας είπε. Ωστόσο, και πάλι βρίσκεται στην πρώτη γραμμή. Θέλησε να πάει στην πόλη Ζιτόμιρ, που βομβαρδίζεται σημαντικά αυτές τις ώρες. Βρίσκεται εκεί λοιπόν για να πολεμήσει. Θα ήθελαν, όπως μας λέει, τουλάχιστον να έμενε πίσω αυτή την περίοδο. Ωστόσο, ο ίδιος με γενναιότητα και θάρρος θέλησε να πάει και πάλι στην πρώτη γραμμή και να προσπαθήσει να δώσει ό,τι καλύτερο μπορεί για την πατρίδα του. Η σύζυγός του, η κόρη δηλαδή της κυρίας Λίντας, βρίσκεται, όπως μας είπε, στο Βερολίνο, γιατί βοηθάει για την ανθρωπιστική βοήθεια, βοηθάει ουσιαστικά του και αυτή με τον τρόπο της στο στρατό. Η οικογένεια έχει 4 παιδιά. Τα παιδιά λοιπόν αυτά βρίσκονται πλέον και εδώ στο Βερολίνο επίσης, που μετακινήθηκαν μαζί με τη μητέρα τους, μικρής ηλικίας από 18 και κάτω. Ναι, είναι και μια αλυσίδα αδαμαντία. Και όπως μας είπε η κυρία Λίντα, προσφέρουν. Εμείς από οδηγήσεις έχουμε και ακούσει. Και καταλαβαίνουμε την αγωνία της κυρίας Λίντας αυτές βεβαίως, τις ώρες. Για τη φανέλα του Φαντάρου. Τώρα το βλέπουμε, κυρίες και κύριοι, πώς οι γυναίκες αυτές στην πόλη Λβίβ, πώς νωρίτερα που συνδεθήκαμε με την Γεωργία Λαγού στην Οδυσσό, πώς προσπαθούν να βοηθήσουν τους άντρες που πολεμούν στο μέτωπο, με κάθε τρόπο. Είναι μια προσπάθεια συνεχής και, όπως μας λένε, όλα τα παιδιά της Ουκρανίας εδώ είναι και δικά τους παιδιά. Κανείς δεν μπορεί να μείνει πίσω. Δεν υπάρχουν ώρες ξεκούρασης, δεν κοιμούνται ούτε και εδώ στην πόλη, έστω και αν βρίσκεται δυτικά της περιοχής. Και με άλλη εθελόντρια που μιλήσαμε εδώ προηγουμένως, μας είπε λοιπόν ότι έχει φυσικά και συγγενείς και φίλους που βρίσκονται στο μέτωπο, συνεπώς είναι στο δικό τους σπίτι, είναι στη δική τους οικογένεια οι άνθρωποι που πολεμούν. Και φυσικά είναι στη χώρα τους όλη αυτή η εμπόλεμη κατάσταση που πρέπει να ανταπεξέλθουν. Δεν θα μπορούσαν να κάτσουν με δεμένα τα χέρια. Ράβουν, όπως βλέπετε, κόβουν τα υφάσματα, ετοιμάζουν και τα full face ακόμη και για το καμουφλάζ των στρατιωτών τους, όπως και τα ζεστά γυλαίκα, και καταβάλουν συνεχώς μεγαλύτερες προσπάθειες για να κάνουν ακόμη και μεγαλύτερη παραγωγή. Και φυσικά όταν μας διηγούνται αυτές τις ιστορίες, προφανώς συγκινούνται και οι κυρίες εδώ βουρκώνουν, λυγίζουν. Μάλιστα και η κυρία εδώ, η εθελόντρια που βλέπουμε τώρα, που βλέπαμε νωρίτερα στην οθόνη μας, μας ενημέρωσε ότι η συγκεκριμένη εδώ οραπτική μηχανή που μας δείχνει τώρα και ο Δημήτρης ο Τσιόπλος με την κάμερα του Open είναι μια δωρεά της κόρης της κυρίας Λίντας από το Βερολίνο. Δεν μπορεί φυσικά να μην βοηθήσει, ακόμη και αν έχει απομακρυνθεί από την Ουκρανία, τη χώρα της, σε αυτή την περίοδο. Έχει κάνει λοιπόν την δωρεά για να συμβάλλει και αυτή με τον τρόπο της, με όποιον τρόπο μπορεί ο καθένας, στον αγώνα, στη μάχη που δίνεται εδώ στην Ουκρανία. Και φυσικά η πόλη Λβίβ δεν θα μπορούσε να είναι αμέτωχη. Μιλάμε για μια μεγάλη πόλη στην δυτική Ουκρανία που επικρατεί το κλίμα του πολέμου, επικρατεί η αγωνία, το άγχος και παρακολουθούν γιατί τις εξελίξεις της επόμενης ημέρας. Είναι μακριά από τις εχθροπραξίες. Η πόλη είναι στα 600 χιλιόμετρα δυτικά του Κιέβου, αλλά παρόλα αυτά η χώρα είναι σε πόλεμο και η ανησυχία είναι πάρα πολύ μεγάλη. Φτάνει κόσμος ακόμα εκεί, αδαμαντία?
Ναι, καθημερινά φτάνει κόσμος. Συνεχή είναι και τα δρομολόγια των τρένων που καταφτάνουν και με λεωφορεία και με οποιοδήποτε άλλο τρόπο προφανώς. Οι πολίτες της Ουκρανίας από άλλες πόλεις καταφθάνουν εδώ στην πόλη Λβίβ. Ουσιαστικά αποτελεί ένα κέντρο υποδοχής των Ουκρανών πολιτών που μετατρέπονται σε πρόσφυγες από τη μία στιγμή στην άλλη, όπως και κάποιων έτσι, διπλωματικών αρχών που βρίσκουν εδώ ένα μέρος για να κάνουν τις διαβουλεύσεις τους και να συγκεντρωθούν. Ο κόσμος που σειραίει καθημερινά είναι πολλής και σήμερα χαρακτηριστικές ήταν και εικόνες των τρένων που καταφθάνουν γεμάτα από διάφορες πόλεις της Ουκρανίας και αποτελεί ουσιαστικά η πόλη Λβίβ ένα μεσοσταθμό, ένα μεταβατικό στάδιο. Κάνουν λοιπόν τη στάση τους εδώ οι Ουκρανοί πολίτες, οι πρόσφυγες και στη συνέχεια θα πάρουν ένα επόμενο τρένο, θα πάρουν ένα άλλο λεωφορείο για να συνεχίσουν τον προορισμό τους προς κάποια άλλη πόλη της Ουκρανίας, αλλά κυρίως, κατά κύριο λόγο, από το σημείο που βρισκόμαστε από την πόλη Λβίβ κατευθύνονται προς την Πολωνία, διότι τα σύνορα από της Πολωνίας και της Ουκρανίας απέχουν από εδώ, από την πόλη, περίπου 70 χιλιόμετρα ή από την πόλη Λβίβ μετακινούνται προς άλλες ευρωπαϊκές χώρες όλο αυτό το διάστημα, όλες αυτές τις μέρες. Ουσιαστικά να πούμε φυσικά ότι και πολλοί είναι και οι χώροι που έχουν δοθεί στους πρόσφυγες, οι δημόσιοι χώροι που έχουν παραχωρηθεί στους πρόσφυγες προκειμένου να διανυκτερεύσουν και εδώ οι κυρίες, γιατί δεν είναι μόνο αυτοί η εθελοντική προσφορά που κάνουν με τα γυλαίκα και τα full face και οι συγκεκριμένες κυρίες, όπως μας ανέφεραν, βοηθούν και στην μεταφορά των προσφύγων, στη διαμονή τους. Μάλιστα, κάποιες από τις εθελόντριες εδώ έχουν προσφέρει το σπίτι τους και έχουν φιλοξενήσει οικογένειες για κάποιες μέρες, όπως μας ανέφεραν, και στη συνέχεια οι οικογένειες αυτές μετακινήθηκαν προς έναν άλλον ασφαλέστερο προορισμό. Με όποιον τρόπο λοιπόν μπορούν το κλίμα και ετοιμάζουν που επικρατεί ακόμη και εδώ ρουχισμό για να στείλουν στο μέτωπο και βοηθούν τους ανθρώπους, αυτές οι γυναίκες ηρωίδες, βοηθούν τους ανθρώπους που φτάνουν στην πόλη τους για να νιώσουν κάπως πιο ασφαλείς, τους εξυπηρετούν, τους πηγαίνουν στο σταθμό, τους φιλοξενούν στα ίδια τους τα σπίτια, τους δίνουν ένα ζεστό πιάτο φαγητό. Αυτό είναι αλληλεγγύη. Σε ευχαριστούμε πολύ, Αδαμαντία. Θα τα ξαναπούμε και στη συνέχεια. Η Οδυσσός, κυρίες και κύριοι, ετοιμάζεται για τη μεγάλη επίθεση. Ο κάθε πολίτης προσπαθεί να σταθεί δίπλα στη χώρα του και να βοηθήσει. Η Γεωργία Λαγού συνάντησε ανθρώπους σε εργοστάσιο που νύχτα μέρα κατασκευάζουν οδοφράγματα. Πολυκατάστημα της Οδυσσού, θα δείτε. Έχει μετατραπεί σε αποθηκευτικό χώρο με είδη πρώτης ανάγκης. Μάλιστα, το υπόγειο του πολυκαταστήματος έχει διαμορφωθεί κατάλληλα ώστε να γίνει και καταφύγιο. Δείτε πώς περιγράφει τις σκηνές αυτές η απεσταλμένη του Όπεν Γεωργία Λαγού στις εικόνες ο Πάνος Λιανός και ο Μπάμπης Γεωργάτος. Με τους συναδέλφους τον Παναγιώτη Λιανό και τον Μπάμπη Γεωργάτο καταφέραμε να παρισφρήσουμε σε ένα εργοστάσιο που μέχρι πριν από λίγες εβδομάδες λειτουργούσε κανονικά, ένα σιδηρουργείο. Τώρα, όπως έχουμε πει, όλα έχουν αλλάξει εδώ στην πόλη της Οδυσσού. Όλοι έχουν επιστρατευτεί για να βοηθήσουν στην άμυνα της πόλης. Θα ήθελα αυτή την ώρα να δείτε εδώ τον εργάτη που είναι με τον τροχό κοπής και κόβει αυτήν τη σιδηροδρομική γραμμή. Να σας πω πως φτάνουν εδώ σιδηροδρομικές γραμμές από όλη την Οδυσσό. Τα κόβουν και τα κάνουν αυτά τα τσάλινα οδοφράγματα, τα σχιαστή που βρίσκονται στους δρόμους της Οδυσσού, προσπαθώντας, Δέσποινα και Βασίλη, να ανακόψουν την πορεία της ρωσικής εισβολής. Κατασκευάζονται από σιδηροδρομικές γραμμές χιλοδοκούς θηρίων. Οι εργάτες εδώ που βλέπετε τώρα στη ζωντανή εικόνα που σας μεταδίδουμε από την Οδυσσό, στο συγκεκριμένο εργοστάσιο έχουν επιστρατευτεί και αυτοί από τη δική τους θέση, το δικό τους μετερίζει, προσπαθούν να συμβάλλουν στις πολεμικές προετοιμασίες. Από ό,τι μας είπαν, δουλεύουν όλη τη μέρα ασταμάτητα μέχρι να επιβληθεί η απαγόρευση κυκλοφορίας. Αυτά εδώ που βλέπετε είναι αυτά τα χιαστή που δείχνουμε όλες αυτές τις μέρες. Βλέπετε τώρα να τα σταυρώνουν, να προσπαθούν να φτιάξουν σχήμα. Εδώ τα λένε γιος. Γιος σημαίνει σκατζόχυρος απέναντι στα τάγκ, όπως μας έλεγαν εδώ τα παιδιά. Οι Ουκρανοί στρατιώτες ενισχύουν την άμυνα γύρω από την Οδυσσό
και σήμερα, σκάβοντας χαρακώματα, κλείνοντας δρόμους και επικοινωνώντας με μονάδες πολιτικής άμυνας. Να σας πω πως εδώ στην Οδυσσό υπάρχουν εκατοντάδες, έχουν ξεκινήσει εδώ και αρκετές εβδομάδες να κατασκευάζουν τα συγκεκριμένα οδοφράγματα. Από ό,τι μας είπαν, δεν θα σταματήσουν. Αυτό που περιμένουν τώρα είναι να τους φέρουν κι άλλες σιδηροδρομικές γραμμές κι άλλα τέτοια σίδερα για να μπορέσουν να γεμίσουν και να οχυρώσουν όλη την Οδυσσό. Να μην αφήσουν κανένα κομμάτι το οποίο να είναι εκτεθειμένο. Τους παίρνει αρκετή ώρα για να μπορέσουν να το στήσουν και ύστερα έρχεται εδώ η πολιτοφυλακή, τα παραλαμβάνει, τα δίνει στο στρατό και τα τοποθετούν εκεί που υπάρχει ανάγκη. Αυτή είναι η εικόνα εδώ στην Οδυσσό, με αυτές τις έχιδνες, έτσι τις ονομάζουν, είναι αυτά τα σιδερένια αυτοσχέδια οδοφράγματα. Βρισκόμαστε επίσης σε έναν χώρο όπου βλέπετε τα εκατοντάδες τσουβάλια, τα οδοφράγματα, έτσι ώστε να ανακόψουν, να εμποδίσουν την ενδεχόμενη πρόσβαση του εχθρού εδώ, πάντα με την ουκρανική σημαία να ανεμίζει. Να σας πω πως οι πολιτοφύλακες απαριθμούν εδώ στην Οδυσσό γύρω στους 2.500 με 3.000. Στην περίπτωση της εισβολής θα ενωθούν με το στρατό. Σε αυτό εδώ το χώρο υπάρχουν τρόφιμα, νερά, ρούχα, όπου προσπαθούν και τα δίνουν και στους πολιτοφύλακες αλλά και στο στρατό. Κάνουν τις λεγόμενες προμήθειες μέρα με την ημέρα. Αυτό που προσπαθούν είναι να μην ξεμείνουν από προμήθειες. Προσπαθούν να έχουν αρκετές προμήθειες έτσι ώστε στην περίπτωση που εγκλωβιστούν εδώ να μπορέσει ο στρατός να έχει τα βασικά. Αντιλαμβάνομαι πως είναι εθελοντές, μας αφήνουν να εισχωρήσουμε. Υπάρχουν κυρίες, προφανώς από ό,τι καταλαβαίνω θα ήταν κάποιο πολυκατάστημα που τώρα έχει μετατραπεί σε μία αποθήκη, έτσι ώστε να συγκεντρώνουν πράγματα για τον στρατό και τους πολιτοφύλακες. Παντού υπάρχει η ουκρανική σημαία. Έχουν αλλάξει όλα εδώ στην Οδυσσό. Να σας πω πως τα περισσότερα καταστήματα είναι κλειστά και αρκετοί χώροι έχουν μετατραπεί για την ανάγκη των πολεμικών προετοιμασιών. Αυτός είναι ένας από αυτούς τους χώρους. Βλέπουμε επίσης εδώ στο βάθος με τη βοήθεια του εικονολήπτη μας του Παναγιώτη Λιανού αρκετά φρούτα, σακιά με πατάτες. Υπάρχει επάρκεια προϊόντων. Εκεί που αντιμετωπίζουν πρόβλημα είναι στα φαρμακεία και ιδιαίτερα στις ευπαθείς ομάδες. Ο κόσμος δεν δημιουργεί ουρές στα σούπερ μάρκετ. Ωστόσο αυτό που παρατηρούμε είναι ότι μπαίνουν, βλέπουν, παίρνουν από ένα αγαθό που θέλουν να πάρουν. Δεν βλέπουμε κόσμο με σακούλες. Ωστόσο αρκετές είναι οι ουρές στις τράπεζες, διότι το ποσό που αναλογεί στον καθένα είναι λιγοστό. Ο κάθε χώρος εδώ έχει ένα καταφύγιο. Στην περίπτωση που ηχήσουν οι σιρήνες, θα πρέπει άμεσα να οδηγηθούν στο καταφύγιο. Αυτό στα ουκρανικά σημαίνει καταφύγιο. Αν μπορέσει και ο εικονολήπτης μας, ο Παναγιώτης Ολιανός, να μας ακολουθήσει. Πρόκειται για ένα μεγάλο κτίριο. Και εντοπίσαμε το καταφύγιο. Οπότε όλοι οι εθελοντές που βρίσκονται εδώ θα εισέλθουν στο καταφύγιο μόλις ηχήσουν οι σιρήνες. Υπάρχουν ολόκληρα τούνελ που έχουν οι άνθρωποι προμήθειες για να μείνουν όχι για μία ή δύο ημέρες, για να μείνουν ολόκληρες εβδομάδες. Αυτά λοιπόν κατέγραψε κυρίες και κύριοι στην Οδυσσό η κάμερα του Όπεν και η Γεωργία Λαγού. Πάμε στην συζήτησή μας με τον κύριο Δημήτρη Σκεδά, τον καθηγητή διεθνών σχέσεων. Μαζί μας και η Μαρία Ζαχαράκη. Την υπομονή σας παρακαλώ πολύ. Κάνει δηλώσεις αυτή την ώρα η Αμερικανίδα αντιπρόεδρος η Καμάλα Χάρη. Συναντήθηκε με τον Πολωνό πρόεδρο. Να δούμε τι λέει και επιστρέφουμε. Έχουμε θαυμάσει τον τρόπο με τον οποίο υπερασπιστήκατε την αξιοπρέπεια και την ανάγκη επιβίωσης τόσων δεκάδων χιλιάδων Ουκρανών προσφύγων. Αυτή τη στιγμή
Είναι πάρα πολύ σημαντική η ανάγκη για το ΝΑΤΟ να υπερασπιστεί την ανεξαρτησία και την αυτοδιάθεση των φίλων χωρών και στη συγκεκριμένη περίπτωση της Ουκρανίας. Έχουμε δει εδώ και 2 εβδομάδες και ιδιαίτερα το τελευταίο 24ωρο φρικαλαιότητες απίστευτες. Είδαμε έγκυες γυναίκες να βγαίνουν από μευτήριο το οποίο βομβαρδίστηκε. Για άλλη μια φορά, απρόκλητη βία, αδικαιολόγητη βία. Και είμαι εδώ στην Πολωνία για να εκφράσω τη σημαντικότατη σχέση μεταξύ Πολωνίας και ΗΠΑ, που είναι παλαιότατη, αλλά για άλλη μια φορά, στο θέμα της Ουκρανίας είναι σαφέστατη και πάρα πολύ αποτελεσματική. Θα κάνουμε τα πάντα μαζί, σε εταιρική σχέση και πλήρη αλληλεγγύη, για να κάνουμε ό,τι χρειάζεται αυτή τη στιγμή για τις ανάγκες τις ανθρωπιστικές, αλλά και τις αμυντικές της Ουκρανίας και των Ουκρανών. Συζητήσαμε διάφορα θέματα που αφορούν τον ειδικό δεσμό. Έχουμε στο Λος Άντζελες και σε πολλές άλλες πόλεις Αμερικής σημαντική πολωνοαμερικανική κοινότητα που καταλαβαίνει πάρα πολύ καλά αυτήν την σχέση, την πολιτιστική. Και μέσω όλων αυτών και στο πνεύμα αυτών των σχέσεων και των δεσμεύσεών μας, επαναλαμβάνω την ανάγκη τήρησης της διεθνούς νομιμότητας. Συζητήσαμε πάρα πολύ για την Ουκρανία σήμερα και συζητήσαμε ιδιαίτερα πώς εκφράζεται η αφοσίωση των ΗΠΑ στο άρθρο 5 της Συμμαχίας του ΝΑΤΟ. Το έχω πει πολλές φορές και θα το ξαναπώ. Η δέσμευση των ΗΠΑ για το άρθρο 5 είναι αδιαμφισβήτητη. Οι ΗΠΑ θα υπερασπιστούν κάθε εκατοστό νατοϊκού εδάφους. Οι ΗΠΑ λαμβάνουν πάρα πολύ σοβαρά υπόψη τους την αρχή του ότι η επίθεση εναντίον ενός μέλους του ΝΑΤΟ είναι επίθεση εναντί όλων. Είμαστε εδώ λοιπόν για να το δηλώσουμε αυτό, αλλά και εμπράκτως να ενισχύσουμε αυτήν την συμμαχία. Στέλνοντας πρόσθετα στρατεύματα, έχουμε στείλει 4.700 στρατιώτες στην Πολωνία. Επίσης, μετά χαράς αυτή την εβδομάδα, αποστείλαμε συστοιχίες πυράβλων Patriot στην Πολωνία και σήμερα μπορώ να αναγγείλω ότι παρεδόθησαν. Το κάνουμε αυτό σαν μια υπόμνηση, αλλά και μια απόδειξη της δέσμευσής μας να υπερασπίσουμε και το πολωνικό έδαφος. Για τον κόσμο στην Ουκρανία, ξέρετε ότι έχουν υποφέρει απίστευτα. Και όταν μιλάμε για ανθρωπιστική βοήθεια, είναι γιατί θεωρούμε ότι αυτή η βοήθεια είναι απολύτως απαραίτητη. Γιατί αυτό το οποίο συμβαίνει στην Ουκρανία είναι μια ύβρις στη στοιχειώδη ηθική, στο στοιχειώδη πολιτισμό. Όταν πληγώνονται ή σκοτώνονται ηλικιωμένοι άνθρωποι, μητέρες με παιδιά, και είναι τόσες εκατοντάδες χιλιάδες αυτοί οι οποίοι φεύγουν από τις αιστείες τους και προσπαθούν με κάθε τρόπο, ακόμα και πεζοί, να βρουν καταφύγιο. Έχουν δείξει τεράστια θάρρος, τεράστια γενναιότητα, αλλά και ευφυΐα και ικανότητα να πολεμήσουν έναντι των στρατευμάτων του Πούτιν, έναντι της ρωσικής εισβολής. Στη συνέχεια λοιπόν όλων αυτών που πρέπει να κάνουμε για την ανθρωπιστική βοήθεια, αναγγέλνουμε
ότι τα Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής θα δώσουν άλλα 15 δις για την ανθρωπιστική βοήθεια και όπως είπε ο πρόεδρος Ντούντα λίγο προηγουμένως, μέσα σε πάρα πολύ μικρό χρονικό διάστημα η χώρα σας, η Πολωνία, υπεδέχθη 1,5 εκατομμύριο πρόσφυγες από την Ουκρανία. Πράγμα το οποίο βέβαια αποτελεί μια τεράστια πίεση για τον Πολωνό πολίτη. Και θα κάνουμε κάθε προσπάθεια για να σας βοηθήσουμε σε αυτό, να φέρετε αυτό το βαρύτατο φορτίο, το οποίο αναλάβατε με μεγάλη γενναιοδορία και μεγάλη χάρη. Επίσης, το Αμερικανικό Κογκρέσο δέσμευσε 13,6 δις δολάρια σε ανθρωπιστική βοήθεια η οποία θα διανεμηθεί στην Ουκρανία. Τη στιγμή αυτή χρειαζόμαστε και τα δύο. Και οπλικά συστήματα, αμυντικά, αλλά και ανθρωπιστική βοήθεια. Συνεχίζουμε τις συζητήσεις με την Πολωνία και τους άλλους συμμάχους για τις κυρώσεις, αυτές τις οποίες έχουμε ήδη αναγγείλει και αυτές τις οποίες μελετούμε. Στις Ηνωμένες Πολιτείες, το Υπουργείο Δικαιοσύνης δημιούργησε μια ομάδα εργασίας έτσι ώστε να διερευνήσει την όποια εγκληματική συμπεριφορά, είτε από φορείς, είτε από θεσμούς, είτε από άτομα, όπως είναι οι ολιγάρχες. Με τον πρόεδρο σας μιλήσαμε για τις επιπτώσεις των κυρώσεων, βλέποντας την αποφασιστικότητα των συμμάχων του ΝΑΤΟ να στείλουν, όπως είχαμε υποσχεθεί, ένα σαφές μήνυμα προς τη Ρωσία, ότι η επίθεσή τους, η εισβολή τους, θα επιφέρει ένα βαρύτατο τίμημα για την ρωσική οικονομία. Έχει καταβαρωθεί το ρούβλι. Τα ρωσικά ομόλογα θεωρούνται σκουπίδια, αξιολογούνται σκουπίδια από τους διεθνείς οίκους. Και όπως ξέρετε, ο πρόεδρος των ΗΠΑ επίσης αποφάσισε να κάνει ό,τι χρειάζεται, έτσι ώστε να απαγορευτεί η αγορά ρωσικού πετρελαίου από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Θα συνεχίσουμε να μελετάμε το θέμα των κυρώσεων, έχοντας κατά νου το γεγονός ότι ζούμε μια εποχή που χρειάζεται σοβαρή και άμεση παρέμβαση για να αντιταχθούμε στο βαθμό που μπορούμε και εμείς στη ρωσική εισβολή. Αυτό σημαίνει είμαστε στο πλευρό των Ουκρανών. Αυτό σημαίνει ότι θαυμάζουμε το κουράγιο τους, την ανδρεία τους και ότι θα κάνουμε ό,τι μπορούμε για να διατηρήσουν την ανεξαρτησία τους. Και η Αντιπρόεδρος θα δεχθεί ερωτήσεις. Από την πολωνική τηλεόραση, μία ερώτηση και για τον πρόεδρο Ντούντα και για την αντιπρόεδρο Καμίλα Χάρις. Ο Άντονι Μπλίνκεν είπε ότι η πολωνοαμερικανική φιλία δεν ήταν ποτέ τόσο δυνατή. Αυτό σημαίνει ότι θα αυξηθεί η στρατιωτική παρουσία των Ηνωμένων Πολιτειών στην Πολωνία. Δεν μπορώ παρά να το επαναλάβω με τον αποφασιστικότερο τρόπο ότι η σχέση των ΗΠΑ με την Πολωνία ήταν πάντοτε ιδιαίτερα ισχυρή και τώρα είναι ακόμα ισχυρότερη. Όπως γνωρίζουμε και από τις προσωπικές μας ζωές, στις δύσκολες στιγμές. Λοιπόν, επιστρέφουμε στην συζήτησή μας. Κύριε Σκεδά, ακούσαμε την Καμάλα Χάρις από την Πολωνία. Βρέθηκε εκεί για να δείξει ότι στέκεται δίπλα στους συμμάχους της.
και προφανώς θα ζητήσει να μάθει τι άλλο περισσότερο μπορεί να κάνει. Μία επίσκεψη που πραγματοποιείται ένα 24ωρο μετά την πρόταση των Πολωνών να διαθέσουν στη συμμαχία τα MiG-29, πρόταση που απορρίφθηκε από την Αμερική, λέγοντας ότι με αυτόν τον τρόπο εγείρεται απειλή για το ΝΑΤΟ. Λοιπόν, να σταθούμε λίγο σε αυτό, έχοντας πάντα στην συζήτησή μας τη Μαρία Ζαχαράκη, για να δούμε και στη συνέχεια το ρόλο της Τουρκίας. Απέρριψε λοιπόν το ΝΑΤΟ την πρόταση της Πολωνίας, γιατί φοβάται ότι μπορεί να κλιμακωθεί ο πόλεμος. Κοιτάξτε, αυτό ήταν κάτι το οποίο, ενώ είχε φανεί ότι υπήρχε μια αρχική συνεννόηση και υπήρξαν δηλώσεις και αξιωματούχων των ΗΠΑ και Πολωνών ότι υπήρχε μια τέτοια προπαρασκευή, τελικά όταν έγινε η επίσημη δήλωση από την πολωνική πλευρά ότι δέχεται να δώσει τα MiG-29 στην Ουκρανία μέσω Γερμανίας, από όσο θυμάμαι, για να μπορέσει και να αναπληρωθούν αυτά με αμερικανικά αεροσκάφη για να διατηρηθεί η αεροπορική δύναμη της Πολωνίας, οι ΗΠΑ δήλωσαν έκπληκτες για αυτή την όλη διαδικασία. Είναι κάτι το οποίο προφανώς έχει να κάνει με το συντονισμό μεταξύ των δύο χωρών και γενικότερα με τον τρόπο με τον οποίο θέλανε να προχωρήσουν ή να μην προχωρήσουν κάποια πράγματα. Αυτό το οποίο βλέπω εγώ είναι ότι οι ΗΠΑ προσπαθούν, και γι' αυτό πήγε η κυρία Χάρης εκεί, να δείξουν ότι είναι παρούσες και σε επίπεδο πολιτικό και σε επίπεδο θεσμικό, ότι συμπαρίσταται στην Πολωνία, δεν θέλανε δηλαδή να δημιουργηθεί οποιαδήποτε έτσι σκιά στις πολωνοαμερικανικές σχέσεις. Λογικό είναι, η Πολωνία είναι στην πρώτη γραμμή του όλου ζητήματος. Ίσα-ίσα που είπε η κυρία Χάρης ότι γίνονται και καλύτερες. Λογικό είναι η επίσκεψη αυτή να συμβολίζει αυτή την ενίσχυση των πολωνοαμερικανικών σχέσεων. Να δούμε πώς θα εξελιχθεί όλη η κατάσταση σε ό,τι αφορά πλέον το πώς θα υποστηριχθεί η Πολωνία στη διαχείριση του προβλήματος το οποίο έχει, το οποίο είναι οι πρόσφυγες που έρχονται από την Ουκρανία. Ναι, τώρα μιλώντας για συμβολισμούς, έχουμε την Τουρκία, η οποία φαίνεται να μπαίνει σφήνα ανάμεσα στις δύο πλευρές. Ο Ταγίπ Ερντογάν λέει ότι είμαι εγώ εδώ και κάνω αυτό που δεν έχει κάνει κανείς άλλος για να φέρω τις δύο πλευρές στο τραπέζι του διαλόγου. Σήμερα θα συνομιλήσει το απόγευμα, μας τα έλεγε νωρίτερα και η Μαρία Ζαχαράκη, με τον Αμερικανό Πρόεδρο. Πώς βλέπετε το ρόλο της Τουρκίας στην παρούσα φάση? Κοιτάξτε, η Τουρκία βρίσκει μία ευκαιρία λόγω της κρίσης, διατηρώντας και τις σχέσεις που έχει με τη Ρωσία και τις σχέσεις που έχει με τη Δύση συνολικότερα, να εμφανιστεί ως ο τίμιος διαμεσολαβητής, ο ενδιάμεσος στην όλη διαδικασία. Ήδη η συνάντηση την οποία προκάλεσε μεταξύ των δύο Υπουργών Εξωτερικών, του κ. Λαυρόφ και του κ. Κοτλέπα, δεν απέδωσε, τουλάχιστον σε ό,τι αφορά το αποτέλεσμα. Βέβαια, το γεγονός ότι υπήρξε η συνάντηση κατόπιν της τουρκικής πρωτοβουλίας είναι κάτι το οποίο η τουρκική διπλωματία το πιστώνεται στο διεθνές πλάνο. Προφανώς η Τουρκία προσπαθεί να αναδειχθεί ως ο βασικός συντελεστής ειρήνης, διατήρησης ισχύως στην περιοχή. Αυτό είναι κάτι το οποίο βλέπουμε ότι προσπαθεί να το κάνει από την πρώτη στιγμή της κρίσης. Να σας θυμίσω πώς διαχειρίστηκε το θέμα των στενών και πώς προσπάθησε να ερμηνεύσει τα διεθνή κείμενα σε ό,τι αφορά τη δυνατότητα χρήσης των στενών κατά τη διάρκεια του πολέμου στην Ουκρανία. Θύμισε μας, Μαρία, αν θέλει, σε παρακαλώ, με τους ειδικούς. Τι έλεγε χθες ο Ταγίπ Ερντογάν στο Υπουργικό του Συμβούλιο εν ώψη αυτής της συνάντησης και ποιο είναι το κλίμα σήμερα? Αν θες λίγο πιο κοντά το μικρόφωνο σου, γιατί δεν σε ακούμε, ή να διορθώσουμε τον ήχο αν είναι το πρόβλημα από εμάς. Η Τουρκία αυτό ναι, που ωραία. Λέει από την πρώτη στιγμή και αυτό που τονίζει σε κάθε τόνο ο κύριος Ερντογάν είναι πρέπει να κατηρήσουμε ιδιαιτερότητα. Αυτό πρέπει να ισχύει σε όλα τα επίπεδα. Τώρα, σήμερα η Τουρκία βέβαια έκανε την προσπάθειά της. Έκανε μια καλή προσπάθεια προκειμένου να φέρει πρώτα απ' όλα εδώ τους υπουργούς εξωτερικών. Είναι η πρώτη συνάντηση σε πολιτικό επίπεδο, γιατί οι αντιπροσωπείες που συναντώνται στη Λευκορωσία είναι σε χαμηλότερο επίπεδο. Εδώ λοιπόν έγινε η πρώτη πολιτική συνάντηση, θα λέγαμε, μεταξύ των δύο εμπόλεμων χωρών, των δύο εμπόλεμων κρατών. Δεν ήταν
δεν έφερε το αποτέλεσμα που θα ήθελε, βέβαια, που θα ήθελε κυρίως η Τουρκία, δηλαδή να συμφωνηθεί εδώ, σε τουρκικό έδαφος, μία κατάπαυση του πυρός. Έστω για 24 ώρες, όπως είπε και ο κύριος Κουλέμπα. Αυτή ήταν η βασική επιδίωξη της Άγκυρας και μάλιστα στην περιοχή της Μαριούπολης ήθελε να επικρατήσει μία κατάπαυση πυρός. Ωστόσο, η ρωσική κυρίως πλευρά επιφυλάχθηκε. Είπε ότι θα πρέπει να συζητήσει με το Κρεμλίνο πάλι, να συζητήσει η κυβέρνηση και βέβαια επιφυλάχθηκε να δώσει την απάντησή της. Εδώ βέβαια δεν κάνουν λόγο για ναυάγιο, να το ξεκαθαρίσουμε αυτό στην Τουρκία. Έγινε μια προσπάθεια, βέβαια δεν απέφερε τα αποτελέσματα που θα ήθελαν. Ναι. Δεν περίμεναν και κάτι το πολύ θεματικό, αλλά έγινε μια πρώτη προσπάθεια, μια πρώτη συνάντηση σε πολιτικό επίπεδο. Κύριε Σκεδά, και αυτό το καταγράφει η Τουρκία και ίσως και η διεθνής κοινότητα. Θα περίμενε κανείς, κύριε Σκεδά, να καταλήξει σε κάτι εντυπωσιακό η συνάντηση αυτή σήμερα? Με δεδομένα τα όσα έχουν διαμειφθεί μέχρι σήμερα, τόσο από τον κύριο Ζελένσκι όσο και από τον κύριο Πούτιν, πιστεύω ότι θα ήταν ιδιαίτερα αισιόδοξος αν κάποιος περίμενε να συμφωνηθεί κάτι. Γιατί πολύ απλά, ακόμα και στο ανθρωπιστικό ζήτημα της διάνοιξης οδών για να φύγουν οι πρόσφυγες από τις πολιτισμένες πόλεις, και εκεί ακόμη υπάρχει διχογνωμία σχετικά με το ποιος φταίει για το ότι δεν εφαρμόζονται οι συμφωνηθήσεις μέχρι στιγμής διαδικασίες εκένωσης ή διάνοιξης διαδρόμων για τους ανθρώπους αυτούς. Έτσι λοιπόν, εγώ πιστεύω ότι και με δεδομένο το, αν θέλετε, συγκεντρωτικό σύστημα το οποίο δουλεύει, τουλάχιστον όπως έχει δείξει να δουλεύει στη Ρωσία, θα μου έκανε εντύπωση να υπάρξει μια απόλυτη δέσμευση εκ μέρους της ρωσικής πλευράς για κάτι τέτοιο. Θεωρώ ότι, και αυτό άλλωστε ήταν και αυτό που είπε ο κ. Λαυρός, θα πρέπει να μεταφέρει τα διαμειφθέντα προφανώς στη Μόσχα. Άρα λοιπόν δεν θα περίμενε κανείς να υπάρξει μια τέτοια εξέλιξη. Όμως ξαναλέω ότι το γεγονός ότι κάθισαν στο τραπέζι οι δύο υπουργοί εξωτερικών, παρά το γεγονός ότι είναι σε εξέλιξη στρατιωτικές επιχειρήσεις, είναι ένα δείγμα μιας προσπάθειας διαπραγματευτικής επίλυσης του όλου θέματος. Και αυτό είναι κάτι το οποίο σε διεθνές επίπεδο, αν μη τι άλλο, θα πρέπει να κρατηθεί. Και αυτό που επίσης πρέπει να κρατηθεί είναι η στάση της Τουρκίας. Λέγατε νωρίτερα τι απόφαση είχε πάρει για τα στενά. Δείχνει η χώρα αυτή, ο Ερντογάν, να πατάει σε δύο βάρκες, κυρίες Σκεδά. Και από εδώ και από εκεί να προσπαθεί να πάρει ό,τι μπορεί από την πλευρά του ΝΑΤΟ, ό,τι μπορεί από την πλευρά των Ρώσων. Έχει καταφέρει να μείνει στη μέση χωρίς να έχει πάρει θέση υπέρ του ενός ή υπέρ του άλλου και να προσπαθεί να κερδίσει και από τις δύο πλευρές. Αυτό είναι κάτι το οποίο αποτελεί παραδοσιακή στάση της τουρκικής διπλωματίας, να μην μπαίνει δηλαδή σε μεριές, να μπαίνει στη μέση, και αυτό δυστυχώς για την ελληνική πλευρά είναι κάτι το οποίο πρέπει να αντιμετωπίσουμε με ιδιαίτερη προσοχή για να μπορέσουμε να διαγνώσουμε κατά πόσο αυτό το οποίο προβάλλεται σε διεθνές επίπεδο, δηλαδή μια τουρκική παρουσία ως καταλήτη στην επίλυση προβλημάτων στην ευρύτερη περιοχή, θα αναβαθμίσει τη θέση της Τουρκίας ως συνομιλητή διεθνή για όλα τα θέματα που αφορούν την Ανατολική Μεσόγειο και την ευρύτερη περιοχή εδώ της Νοτιοανατολικής Ευρώπης. Βλέπετε κάτι άλλο πέρα από αναβάθμιση της, κύριε Σκεδά? Αναβάθμιση της, σαν διάθεση να εκμεταλλευτεί, η Τουρκία προσπαθεί γενικότερα να εκμεταλλευτεί καταστάσεις. Όχι, από λέω πέρα, ως προς τον ρόλο της. Λέτε ότι προσπαθεί να εκμεταλλευτεί. Υπάρχει κάτι άλλο? Την υπολογίζουν όλοι. Σήμερα θα μιλήσει με τον Biden. Δεν ξέρω βέβαια αν εκεί θα δεχθεί πιέσεις για δεν θα μπορούσε για να μην μιλήσει. Τι λέτε? Δεν θα μπορούσε να μην μιλήσει από τη στιγμή που το διεκδικεί να μιλήσει. Δεν θα μπορούσε να μην μιλήσει υπό τις παρούσες συνθήκες. Να σας θυμίσω ότι στο παρελθόν προσπάθειες του κυρίου Ερντογάν να μιλήσει με τον κύριο Biden απέτυχαν. Τώρα όμως οι συνθήκες έχουν εξελιχθεί και η Τουρκία γεωστρατηγικά έχει αποκτήσει μια άλλη δυναμική. Προσπαθεί λοιπόν να την κεφαλαιοποιήσει αυτή τη δυναμική. Αυτό είναι προφανές. Το ζητούμενο είναι πόσο εμείς μπορούμε ως χώρα να ελέγξουμε αυτή την κεφαλαιοποίηση. Τι εννοώ να ελέγξουμε? Να μπορέσουμε να διαχειριστούμε τις όποιες κινήσεις της Τουρκίας κατά τρόπο που να μην φανεί ότι η Τουρκία πλέον αποτελεί τον ρυθμιστικό παράγοντα των εξελίξεων στην περιοχή μας. Τι θα μπορούσαμε να κάνουμε, κύριε Σκιαδά, για να τονίσουμε και το δικό μας ρόλο, τα δικά μας θέματα, την απειλή της Τουρκίας για τα εθνικά μας ζητήματα?
Κοιτάξτε, η Ελλάδα προς το παρόν έχει φανεί συνεπής στις δεσμεύσεις που έχει απέναντι στην Δυτική Συμμαχία, απέναντι στο ΝΑΤΟ, στο οποίο είναι μέλος. Έχει συμμετάσχει σε όλες τις πρωτοβουλίες που έχει αναλάβει το ΝΑΤΟ σε σχέση με το Ουκρανικό. Θα πρέπει να είναι διαρκώς παρούσα η ελληνική πλευρά με πρωτοβουλίες για την επίλυση του ζητήματος. Είναι γνωστό ότι η Τουρκία από την πλευρά της έχει λειτουργήσει, και όχι υποθετικά αλλά στην πράξη, σε μια λογική η οποία καλώς ή κακώς ανταποκρίνεται σε αυτό που και ο κύριος Πούτιν έκανε στην Ουκρανία. Θα πρέπει λοιπόν να είμαστε πολύ προσεκτικοί στο πώς η Τουρκία θα θελήσει να μεταφράσει την ισχύ της, την πολιτική, σε ό,τι αφορά την εκμετάλλευση των προηγουμένων που μπορεί να δημιουργηθούν στην Ουκρανία. Φανταστείτε ένα απευκταίο υποθετικό σενάριο, να υπήρχε μια συμφωνία ή να υπάρξει μια συμφωνία στην οποία οι ρωσικές δυνάμεις τα εδάφη που έχουν καταλάβει θα μπορέσουν να τα προσαρτήσουν στη Ρωσία και να έρθει μετά από λίγο καιρό η τουρκική πλευρά και να πει πολύ ωραία, ξέρετε, έχει συμβεί και κάτι άλλο ανάλογο σε μια άλλη περιοχή, θα θέλαμε να εξετάσουμε και αυτό το ενδεχόμενο. Εκεί προφανώς μιλάμε για κάτι τελείως διαφορετικό, πρέπει να αναδείξουμε τη διαφορετικότητα των περιπτώσεων. Εκεί ο ΙΕ έχει καταδικάσει την τουρκική συμπεριφορά, δεν θα πρέπει αυτό να ξεχνιέται εν ώψη αυτή τη συγκυριακή αναβάθμιση τη τουρκική θέση. Μάλιστα. Κλείνοντα τη σύνδεση αυτή, θα ήθελα από τη Μαρία Ζαχαράκη να μα περιγράψει όλα όσα συμβαίνουν τα τελευταία λεπτά. Αναχωρούν οι αντιπροσωπείε. Το κλίμα μα, λε Μαρία, είναι ότι δεν είναι ένα ναυάγιο. Έγινε μια πάρα πολύ καλή προσπάθεια, όπω λένε οι Τούρκοι. Ναι, αυτό το κλίμα προσπαθούν να δώσουν στην Τουρκία και πράγματι αυτό το κλίμα δόθηκε και στις συνεντεύξεις τύπου που δόθηκαν από τους δύο υπουργούς, Λίνα. Αυτό που είπαν, ρωτήθηκαν όλοι αν θα ξανασυνεχιστεί αυτή η διαμεσολαβητική προσπάθεια, αυτές οι συναντήσεις. Όλοι το δεν απάντησαν συγκεκριμένα, είπαν θα δούμε. Αλλά όλοι παραδέχτηκαν ότι έγινε ένα βήμα. Έγινε ένα βήμα εδώ στην Ατάλεια, άσχετα με το αν δεν υπήρξε άμεσο αποτέλεσμα. Δεν έβγαλε αποτέλεσμα, κακά τα ψέματα, αλλά μπορεί στην πορεία να βγάλει κάποια άλλα αποτελέσματα. Για παράδειγμα, είπαν εδώ και ο κύριος Λαυρόφ και ο κύριος Σαβούσογλου ότι δεν αποκλείεται ακόμη και μία συνάντηση ηγετών, για παράδειγμα. Ο κύριος Λαυρόφ είπε ότι δεν θα απέκλειε ο κύριος Πούτιν να συναντηθεί τελικά με τον κύριο Ζελένσκι. Και επίσης να μην ξεχνάμε και το άλλο, ότι θα έχει και αυτή την τηλεφωνική συνομιλία ο κύριος Ερντογάν με τον κύριο Τζο Μπάιντεν, που σημαίνει ότι η Δύση έριξε το βλέμμα της αρκετά σε αυτή την προσπάθεια που έγινε εδώ από την Τουρκία. Και επίσης έρχεται και αύριο και ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ, Γιεν Στόλτενμπεργκ, εδώ για συνομιλίες, που επίσης θέλει να δει πώς θα μπορούσε, αν θα μπορούσε αυτή η προσπάθεια της Τουρκίας ενδεχομένως να καρποφορήσει ή τι απέδωσε αυτή η συνάντηση προκειμένου να αποτελέσουν τον καρπό για να προχωρήσουν σε κάτι παραπέρα. Μάλιστα. Οι διαπραγματεύσεις μεταξύ Δύσης και Ρωσίας, βέβαια. Μάλιστα. Μαρία, να σε ευχαριστήσω πολύ. Σας ευχαριστούμε. Επομένως, και εσάς πολύ, ακόμη, κύριε Σκιαδά. Για όλα όσα μας είπατε, με το βλέμμα πάντα, όπως επισημαίνετε και εσείς, στα εθνικά μας ζητήματα. Καλό απόγευμα. Ευχαριστούμε πολύ, Μαρία. Θα τα ξαναπούμε. Την προσπάθεια των αμάχων από το Ιρπίν, κυρίες και κύριοι, να καταφύγουν σε ασφαλή περιοχή και να επανενωθούν με μέλη της οικογένειάς τους, κατέγραψε η κάμερα του αμερικανικού δικτύου CNN. Γυναίκες, παιδιά και ηλικιωμένοι με μια τσάντα στο χέρι παλεύουν να φύγουν όπως μακριά από τους βομβαρδισμούς. Γονείς ξαναβρίσκουν τα παιδιά τους που δεν ήξεραν αν ζουν ή πέθαναν. Και κουρασμένοι, ηλικιωμένοι, χαμένοι στην αβεβαιότητα που φέρνει μαζί τους η επόμενη ημέρα. Incredibly, they emerge. Some still standing. Some too weak to walk. After more than a week under heavy bombardment in the Kiev suburb of Irpin. Volunteers help them carry their bags. The final few feet to relative safety. There are tearful reunions as relatives feared dead finally appear after days of no contact with the outside world. Many are still looking for their loved ones. Soldiers help where they can.
For Larissa and Andriy, it is an agonizing wait. Their son has been pinned down in the hotel he owns. We wait, we hope, we pray, they tell me. This is the grief of all mothers, of all people, Larissa says. This is a tragedy. Every time the phone rings, there's a scramble. Anticipation that it could be their son's voice on the line. This time, it is not. Excuse me, I can't talk, Andriy says. I'm waiting for my son. They are not the only ones waiting. These residents of a nursing home were among the last to be evacuated from Irpin. They have been sitting here now for hours. Confused and disorientated, many don't know where they are going. A volunteer gently guides these women back to wait for the next bus. Valentina tells us she is frightened and freezing after days of endless shelling and no heat. I want to lie down, she says. Please help me. But for now, there is no place to lie down. The women are shepherded onto a bus, their arduous journey not over yet. For Larissa and Andriy, the wait is finally over. Their son is alive. The only words you can tell to the phone, like, Mom, I'm alive, Mom, I'm alive, and that's it. I'm the happiest mother in the world right now, she says. My son is with me. But not every mother here is so lucky. And for many, the wait continues. Πληθωρισμό, κυρίες και κύριοι, που είχαμε να δούμε από τη δεκαετία του 90, ανακοίνωσε σήμερα η Ελστάτ για τον περασμένο Φεβρουάριο. Τις αυξήσεις, Γιάννη Φόσκολε, καλό μεσημέρι, οδηγούν η ενέργεια και τα καύσιμα. Ακριβώς, καλό μεσημέρι, Λίνα. Έχουμε λοιπόν πληθωρισμό ρεκόρ, 7,2% πληθωρισμό, ανακοίνωσε η Ελστάτ για τον Φεβρουάριο. Και πρέπει να σου πω ότι τέτοιο πληθωρισμό είχαμε να δούμε από το 1996. Φυσικά η ενέργεια και τα καύσιμα είναι στην πρώτη γραμμή. Στο φυσικό αέριο έχουμε ανατιμήσεις 78,5%, στον ηλεκτρισμό πάνω από 71%, στο πετρέλαιο θέρμανσης πάνω από 41% και στα καύσιμα πάνω από 23%. Η ακρίβεια, ωστόσο, διαχέεται και σε τρόφιμα, σε υπηρεσίες, σε εισιτήρια παντού. Αρκεί να πούμε πως τα λάδια 16,8% είχαν αυξήσεις, λαχανικά πάνω από 15%, αρνί κατσίκι 14,4%, ψωμί και δημητριακά σχεδόν 6% και φρούτα νοπά σχεδόν 10%. Οι μεταφορές με αεροπλάνο είχαν αυξήσεις 22,9%, τα μεταχειρισμένα αυτοκίνητα 11,5% και τα ξενοδοχεία 11,6%. Μέσα σε αυτό το περιβάλλον, το βλέμμα του Οικονομικού Επιτελείου είναι στα καύσιμα. Πρέπει να σου πω πως είπαμε χθες ότι η βενζίνη ξεπέρασε τα 2 ευρώ το λίτρο. Σήμερα λοιπόν η τιμή της αμόλυβδης, η μέση τιμή της αμόλυβδης είναι 2,053 ευρώ το λίτρο, ενώ χθες ήταν 2,031, δηλαδή έχουμε ανατίμηση 2 λεπτά του ευρώ μέσα σε μόλις ένα 24ωρο. Και θα δούμε πού θα πάει αυτή η κατάσταση. Έχουμε πρέπει εικόνα να... για το σε ποιες περιοχές έχει πάρει την ανηφόρα η τιμή της βενζίνης. Οι γνωστές περιοχές είναι τα νησιά φυσικά, εκεί όπου και τα μεταφορικά κοστίζουν ακόμα περισσότερο και ανεβάζουν τις τιμές. Όπου έχει αγγίξει Κυκλάδες. Τα πόσα. Οι Κυκλάδες είναι πάνω από 2,1 ευρώ το λίτρο οι Κυκλάδες. Τα Δωδεκάνησα επίσης πάνω από 2 ευρώ και στην Ευρυτανία είναι πολύ ψηλές τιμές. Να σου πω όμως, Λίνα, πως μέσα σε αυτό το περιβάλλον το Οικονομικό Επιτελείο σήμερα στρέφει το βλέμμα του στις Βερσαλίες και στη Φραγκφούρτη. Στις Βερσαλίες, καταρχήν, για να δούμε αν θα υπάρξει ένας κοινός βηματισμός, μια κοινή φόρμουλα για την ενεργειακή κρίση. Είδαμε και στο Bloomberg τις πληροφορίες ότι υπάρχει στο τραπέζι ένα σχέδιο για ευρωομόλογο για την ενεργειακή κρίση και την άμυνα. Θα δούμε όμως αν θα προχωρήσει αυτό, γιατί ακούγεται ότι υπάρχουν αντιδράσεις από τη Γερμανία και την Ολλανδία. Και επίσης το θέμα για μας είναι αν θα υπάρξουν ενδείξεις στις Βερσαλίες για το αν θα μπορούν κάποιες δαπάνες να εξαιρούνται από τα ελλείμματα και το χρέος. Αυτό είναι πολύ κρίσιμο για μας. Όπως για παράδειγμα οι δαπάνες για την ενέργεια και οι δαπάνες για την άμυνα. Στη Φραγκφούρτη συνεδριάζει σήμερα το Διοικητικό Συμβούλιο της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας. Θα δούμε τι θα πει η Κριστίν Λαγκάρντ για το πρόγραμμα επαναγοράς ομολόγων αλλά και για τα επιτόκια. Κρίσιμες
επίσημες αποφάσεις για την νομισματική πολιτική. Και μέσα σε όλο αυτό το περιβάλλον, περιμένουμε να δούμε και το πακέτο που θα ανακοινώσει την επόμενη εβδομάδα η κυβέρνηση για τους πλέον ευάλωτους, για την αντιμετώπιση της ακρίβειας. Πρέπει να σου πω ορισμένα πράγματα. Αυτό που ακούω είναι πως σε όλα τα σενάρια στο επίκεντρο βρίσκονται οι αυξήσεις στα καύσιμα, οι αυξήσεις στα καύσιμα που καίνε. Αυτό που έχει κλειδώσει σε κάθε περίπτωση είναι η συνέχιση των επιδοτήσεων για το ρεύμα και για το φυσικό αέριο σε νοικοκυριά και επιχειρήσεις. Μάλιστα για τις επιχειρήσεις θα είναι ενισχυμένο έτσι ώστε να καλύπτει το 75% της αύξησης από 50% σήμερα. Διαβάζω επίσης στο ημερησία.gr πως υπάρχει στο τραπέζι μία πρόταση για νέο πρόγραμμα γέφυρα, δηλαδή επιδότηση των δανείων που σχετίζονται με την πρώτη κατοικία, όπως είχε γίνει και με την περίπτωση της πανδημίας, να γίνει πάλι ξανά ένα πρόγραμμα γέφυρα για να επιδοτηθούν τα δάνεια των ευάλωτων που έχουν σχέση με την πρώτη κατοικία. Και μένει να δούμε τι θα γίνει στο πεδίο των καυσίμων. Εκεί εστιάζεται το ενδιαφέρον. Η Πορτογαλία έχει ανακοινώσει πως μειώνει τον ειδικό φόρο κατανάλωσης από αύριο. Η Αθήνα προς ώρας δεν είναι διστακτική σε μια τέτοια πολιτική. Θα δούμε τι θα γίνει, όμως, γιατί ο χρόνος είναι πυκνός και εκεί εστιάζεται το ενδιαφέρον. Και στο θέμα αυτό αναφέρθηκε ο κυβερνητικός εκπρόσωπος πριν από λίγο. Θα μας τα πει στη συνέχεια η Κάτια Φωτιάδου. Θα μείνουμε όμως, Γιάννη, σε ευχαριστώ πολύ, στο θέμα της ακρίβειας στα καύσιμα, κυρίες και κύριοι. Και για του λόγου του αληθές πόσο δύσκολα είναι τα πράγματα για τους πολίτες. Στην απευθεία σύνδεσή μας από την Θεσσαλονίκη, η Αναστασία Αργυριάδου. Οι οδηγοί με το σταγονόμετρο βάζουν πλέον καύσιμα, Αναστασία. Λίνα, έχουμε ένα ράλι αύξηση τιμών σε υγρά καύσιμα και στη Βόρεια Ελλάδα που δεν έχει προηγούμενο. Η μέση τιμή της αμόλυβδης σε όλα σχεδόν τα πρατήρια είναι πολύ πάνω από τα 2 ευρώ. Πίσω μου βλέπετε ένα πρατήριο που η τιμή έχει φτάσει στα 2 ευρώ και 11 λεπτά το λίτρο. Πολύ πάνω και η τιμή του πετρελαίου κίνησε από τα 2 ευρώ, ενώ το πετρέλαιο θέρμανσης έχει ξεπεράσει το 1 ευρώ και τα 60 λεπτά το λίτρο. Μιλάμε για μια αύξηση στο πετρέλαιο θέρμανσης σε συγκρίση με πέρσι το Μάρτιο στο 75%. Και στη τιμή της αμόλυβδης κατά 40% σε συγκρίση με την αρχή της χρονιάς. Δεν μεγέλα το πλήγμα για τα νοικοκυριά. Μάλιστα, οι πρατηριούχοι υγρό καυσίμων συμβουλεύουν τους οδηγούς να γεμίσουν τα ρεζερβουάρ τους, γιατί εκτιμούν ότι η τιμή της αμόλυβδης θα φτάσει τα 2,5 ευρώ. Και τι παρατηρείται, Ελληνά, το τελευταίο διάστημα? Πολλοί κάτοικοι της Βόρειας Ελλάδας καταφεύγουν στις αγορές της γειτονικής Βουλγαρίας τόσο για να γεμίσουν τα ρεζερβουάρ τους, όσο και για να αγοράσουν ήδη πρώτη ανάγκης, γιατί εκεί η τιμή της αμόλυβδης είναι φθηνότερη περίπου κατά 1 ευρώ το λίτρο. Έτσι, καθημερινά παρατηρούμε στον συνοριακό σταθμό του Προμαχώνα ουρές αυτοκινήτων από οδηγούς που έχουν ξεκινήσει από Σέρες, Κελκής, ακόμη και Θεσσαλονίκη, προκειμένου να ταξιδέψουν μέχρι το γειτονικό Σαντάνσκι ή το Πετρίτσι, να αγοράσουν από το σούπερ μάρκετ τρόφιμα και την πρώτη ανάγκη και να γεμίσουν το ρεζερβουάρ τους με βενζίνη. Αυτό καταλαβαίνει είναι μεγάλο πλήγμα για την τοπική οικονομία. Το λίτρο, η βενζίνη στη Βουλγαρία. Και γι' αυτό πηγαίνουν εκεί οι οδηγοί και βρίσκουν και κάποια τρόφιμα, κάποια αγαθά φθηνότερα και κάπως έτσι παρατηρούνται και οι ουρές, όπως μας λες. Τώρα, έχεις κάνει ρεπορτάζ στα βενζινάδικα στη Θεσσαλονίκη από το πρωί. Υπάρχει δυσκολία στο να πάνε να βάλουν οι άνθρωποι ένα πενιντάρικο βενζίνη ή να γεμίσουν το ρεζερβουάρ τους. Αναστασία, περιμένουν ενδεχομένως κάπως να αποκλιμακωθεί η κατάσταση. Μου έλεγαν χαρακτηριστικά ότι έβαζαν περίπου 20 ευρώ για βενζίνη για το διήμερο. Τώρα τα 20 ευρώ δεν φτάνουν ούτε για μία ημέρα. Βλέπετε ότι στα πρατήρια υγρό καυσίμων, σε αυτά εδώ στην περιοχή της Βασιλίσσης Όλγας, η τιμή της αμόλυβδης είναι πολύ πάνω από τα 2 ευρώ. Όμως είναι δύσκολο και με το πετρέλαιο θέρμανσης. Και μάλιστα σε μια περίοδο όπου οι θερμοκρασίες είναι πολύ χαμηλές, χιονίζει τόσο στις γύρω περιοχές, αλλά κατά διαστήματα χιονίζει και μέσα στο κέντρο της Θεσσαλονίκης σήμερα. Υπάρχει ακόμα πολύ κρύο και εδώ στην Αθήνα έχουμε χιόνια, πόσο μάλλον τώρα στη Βόρεια Ελλάδα που δοκιμάζεται από το νέο κύμα της κακοκαιρίας. 1,60 και πλέον η τιμή για το πετρέλαιο θέρμανσης. Αυτή είναι η κατάσταση. Έχουμε δει πολίτες με το πετονάκι να έρχονται και να αγοράζουν πετρέλαιο θέρμανσης. Και αυτό είναι πολύ δυσάρεστο. Και απεικονίζει και την δυσκολία που υπάρχει αυτή την περίοδο όσον αφορά το πετρέλαιο της θέρμανσης, όσον αφορά την αύξηση των τιμών. Σε ευχαριστώ πολύ. Είναι ένα θέμα, κυρίες και κύριοι, η αύξηση στα καύσιμα. Ένα δεύτερο θέμα, η αύξηση στην ενέργεια. Η κυβέρνηση δηλώνει αποφασισμένη με κάθε μέσο να αντιμετωπίσει την ακρίβεια. Η Κάτια Φωτιάδου έχει το ρεπορτάζ. Κάτια.
Τη διαβεβαίωσε ότι θα στηρίξει καταναλωτές, επιχειρήσεις, αγρότες για την κάλυψη ενός σημαντικού μέρους των ενεργειακών ανατιμήσεων. Επανέλαβε ο κυβερνητικός εκπρόσωπος για όσο διαρκεί αυτή η κρίση, ενώ υπογράμμισε και την προαναγγελία τη χθεσινή του Πρωθυπουργού κατά το Υπουργικό Συμβούλιο, ότι δηλαδή την επόμενη εβδομάδα, στο αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα, θα ανακοινωθούν στοχευμένα μέτρα για τους οικονομικά ευάλωτους συμπολίτες μας. Αναφερόμενο στις συνέπειες της εισβολής της Ρωσίας στην Ουκρανία, στην παγκόσμια οικονομία και στις τιμές του φυσικού αερίου, ο κυβερνητικός εκπρόσωπος είπε ότι το πρόβλημα είναι πανευρωπαϊκό και η λύση δεν μπορεί παρά να είναι ευρωπαϊκή. Στο επίπεδο αυτό, της Ευρώπης αλλά και το εθνικό, κινείται η Ελλάδα. Και σε μια τέτοια κρίση που έχει να ζήσει με το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, γεωπολιτική κρίση, κρίση με αλλεπάλληλες κρίσεις στην οικονομία, αλλά και με την κατάλυση της διεθνούς νομιμότητας, η Ελλάδα χρειάζεται ενότητα, σταθερότητα, αποφασιστικότητα, ευθύνη και κατανόηση της εγχώριας και διεθνούς πραγματικότητας. Η κριτική που ασκείται από το κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης αυτή τη στιγμή δηλώνει άγνοια και αδυναμία κατανόησης αυτής της πραγματικότητας, ήταν το δεικτικό σχόλιο του Γιάννη Οικονόμου. Ενώ να σας πω ότι στο ερώτημα σχετικά με την προσφυγή, την πρόωρη προσφυγή στις κάλπες, αλλά και τις προβλέψεις που κάνει ο Αλέξης Τσίπρας για αυτό το θέμα, ο κυβερνητικός εκπρόσωπος ήταν απόλυτος, είπε ότι οποιαδήποτε τέτοια συζήτηση είναι εκτός τόπου και χρόνου. Πάμε να τον ακούσουμε και επιστρέφουμε, γιατί έχεις και άλλο ρεπορτάζ. Η εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία, εκτός των άλλων τρομακτικών συνεπειών, έχει σημαντικές επιπτώσεις και στην παγκόσμια οικονομία και στις τιμές του φυσικού αερίου, και όχι μόνο φυσικά, οι οποίες εκτινάσσονται στα ύψη. Το πρόβλημα είναι πανευρωπαϊκό και η λύση δεν μπορεί παρά να είναι ευρωπαϊκή. Η Ελλάδα κινείται ταυτόχρονα τόσο σε ευρωπαϊκό όσο και σε εθνικό επίπεδο. Υπογραμμίζεται ότι, όπως είναι γνωστό, η στήριξη καταναλωτών, επιχειρήσεων, αγροτών για την κάλυψη σημαντικού μέρους, όχι όλου προφανώς, των ενεργειακών ανατιμήσεων θα συνεχιστεί για όσο διαρκεί η κρίση. Ενώ στο αμέσως επόμενο διάστημα, όπως ξεκαθάρισε και ο Πρωθυπουργός, θα ανακοινωθούν και θα δρομολογηθούν στοχευμένα μέτρα για τη στήριξη των οικονομικά ασθενέστερων συμπολιτών μας. Τώρα υπάρχει σφοδρή κριτική της αντιπολίτευσης, Κάτια. Τρίμια επίθεση κατά της κυβέρνησης εξαπέλυσε ο Αλέξης Τσίπρας κατά την περιοδία του από στην Καλαμάτα, όπου μίλησε για πολιτική επιλογή του Κυριάκου Μητσοτάκη να μην συγκρουστεί με συμφέροντα και εσχροκέρδια και επανέλαβε το αίτημά του για άμεση προσφυγή στις κάλπες, ενώ και ο Νίκος Ανδρουλάκης, ο πρόεδρος του Κινήματος Αλλαγής, μίλησε για διαχειριστικά λάθη της κυβέρνησης Μητσοτάκη, για καθυστέρηση σε πολιτικές αποφάσεις και για την άμεση ανάγκη λήψης ενός πλέγματος μέτρων, ώστε να προστατευτούν τα ευάλωτα νοικοκυριά αλλά και η ανταγωνιστικότητα της χώρας. Σε ευχαριστώ πολύ. Να ακούσουμε τι είπε ο κύριος Τσίπρας και ο κύριος Ανδρουλάκης. Γιατί ο κύριος Μητσοτάκης να στέλνει επιστολές στην Ευρωπαϊκή Ένωση, δήθεν θέλοντας να ρυθμιστεί το πλαίσιο της ευρωπαϊκής, της διεθνούς αγοράς, γιατί δεν παίρνει την απόφαση να εφαρμόσει εδώ μέτρα που ρυθμίζουν το πλαίσιο της εγχώριας αγοράς ενέργειας. Η απάντηση είναι γιατί δεν έχει έγνοια να στηρίξει την κοινωνία. Μόνο δικαιολογίες βρίσκει. Τούτη την ώρα όμως η χώρα δεν χρειάζεται μια κυβέρνηση της δικαιολογίας, χρειάζεται μια κυβέρνηση της ευθύνης. Η προσφυγή στη λαϊκή ετιμιγορία είναι η μόνη διέξοδος. Η κυβέρνηση με τις επιλογές της κατάφερε να είμαστε η μόνη χώρα στην Ευρώπη που αύξησε την εξάρτησή της από φυσικό αέριο κατά 25% στην παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας κατά τη διάρκεια της κρίσης. Χρειάζεται άμεσα ένα πλέγμα μέτρων, τα οποία θα προστατεύσουν τα πιο ευάλωτα νοικοκυριά, αλλά και την ανταγωνιστικότητα της χώρας. Οι αποφάσεις της Ευρωπαϊκής Επιτροπής μας δίνουν τη δυνατότητα να υλοποιήσουμε πολιτικές που μέχρι χθες απαξίωνε ο κ. Μητσοτάκης. Εμείς πάμε να συναντήσουμε τώρα, κυρίες και κύριοι, τον Θανάση Αυγερινό για ακόμα μία φορά. Η είδηση που μαθαίνουμε, Θανάση, είναι ότι αύριο ο Πούτιν θα συναντηθεί με τον Λευκορώσο, ομόλογό του. Είναι μια είδηση που έρχεται τώρα, ότι ο κύριος Λουκασέγκο θα επισκεφθεί την Ρωσία αύριο. Θα έχουν συνάντηση με τον Βλαντίμιρ Πούτιν. Θα επιβεβαιωθεί σε κάθε περίπτωση η πολύ στενή συνεργασία των δύο πλευρών. Συζητείται ήδη μεταξύ άλλων η κοινή αντιμετώπιση των κυρώσεων που υφίστανται οι δύο χώρες και οι κυβερνήσεις τους. Επίσης, νωρίτερα είχαμε δηλώσει του κυρίου Λουκασέγκο, ο οποίος έλεγε ότι οι λευκορωσικές μυστικές υπηρεσίες έχουν καταγράψει την κίνηση μισθοφόρων
που κινούνται στην περιοχή και σπέβδουν προς τα μέτωπα της Ουκρανίας. Δεν διευκρίνησε ποιας προέλευσης είναι, ωστόσο είναι μια πληροφορία που καταγράφτηκε και μεταδίδεται από τα ρωσικά μέσα ενημέρωσης. Επίσης, νομίζω έχει αξία να πούμε δύο σοβαρές προειδοποιήσεις που έρχονται από ρωσικής πλευράς. Η Ρωσία προειδοποίησε και τον Διεθνή Οργανισμό για τον Έλεγχο των Χημικών Όπλων ότι είναι πιθανό να επιχειρηθεί μια χημική, όπως περιγράφεται, προβοκάτσια πιθανότατα στο Χάρκοβο. Έχουν μεταφερθεί 80 τόνοι αμμονίας και σύμφωνα με κάποιες εκτιμήσεις δεν αποκλείεται για λόγους επικοινωνιακούς να επιχειρηθεί κάποιο είδους χημικό χτύπημα, το οποίο θα αποδοθεί εκ των υστέρων στην ρωσική πλευρά, ενώ αντίστοιχες προειδοποιήσεις για χτύπημα σε αγωγό φυσικού αερίου έκανε και ο αντιπρόεδρος της ρωσικής κυβέρνησης, ο κύριος Νόβακ, ο οποίος εξήγησε με δηλώσεις του ότι ο αγωγός και η διακίνηση του φυσικού αερίου προς την Ευρώπη γίνεται κανονικά μέσω του εδάφους της Ουκρανίας, διότι η Ρωσία δεν έχει κανένα συμφέρον αυτή τη στιγμή από ένα χτύπημα στους αγωγούς, προειδοποιώντας ότι κάτι τέτοιο μπορεί να επιχειρήσει η ουκρανική πλευρά κατά το αντίστοιχο των επιθέσεων, για παράδειγμα, στους πυρηνικούς σταθμούς που αποδίδονται την ρωσική πλευρά, ενώ η Μόσχα ξεκαθαρίζει ότι δεν έχει ούτε μία σχέση με αυτά τα χτυπήματα. Μάλιστα, σας ευχαριστώ πολύ. Θα τα ξαναπούμε, Θανάση, και στη συνέχεια. Στον χώρο του αθλητισμού συνεχίζονται, κυρίες και κύριοι, κυρώσεις σε βάρος του ιδιοκτήτη της Chelsea, Αμπράμοβιτς, καθώς η αγγλική κυβέρνηση αποφάσισε να παγώσει τα περιουσιακά του στοιχεία στο Ηνωμένο Βασίλειο. Την ίδια ώρα, ο Ουκρανός θρύλος του μπάσκετ, Σάσα Βολκόφ, που έχει αγωνιστεί και στη χώρα μας, έπιασε τα όπλα και πολεμά υπέρ της πατρίδος του, ενώ τα αντιπολεμικά μηνύματα πολλαπλασιάζονται καθημερινά στα γήπεδα της Ευρώπης. Συνεχή μηνύματα απέναντι σε κάθε είδους εχθροπραξία στέλνει καθημερινά η αθλητική κοινότητα. Στην αναμέτρηση της Πόρτο με την Λιόν για την φάση των 16 του Europa League, οι οθόνες του γηπέδου προέβαλαν τη σημαία της Ουκρανίας. Αντίστοιχες συνθήκες επικράτησαν και στον Μπενίτο Βιγιαμαρίν, όπου οι φίλοι της Μπέτης με ένα τεράστιο πανό έστειλαν μήνυμα ειρήνης, με τους ποδοσφαιριστές του συλλόγου να ντύνονται στα χρώματα της χώρας. Η Αταλάντα φιλοξενεί απόψε την Bayer Leverkusen και οι φίλοι της δημιούργησαν ένα αντιπολεμικό πανό με δύο παίκτες της ομάδας, τον Ρώσο Αλεξέη Μίραντσουκ και τον Ουκρανό Ρούσλαν Μαλινόφσκι, να κρατάνε ο ένας το χέρι του άλλου. Ο άλλοτε παίκτης του Ολυμπιακού και του Παναθηναϊκού, Ουκρανός Σάσα Βολκόφ, βρίσκεται στην πατρίδα του υπερασπιζόμενος στη χώρα του, όπως φαίνεται από την φωτογραφία που είδε το φως της δημοσιότητας, με τον ίδιο μέσα σε ένα μάξι και ένα όπλο δίπλα του. Την ίδια ώρα, στο μάτι του Κυκλώνα βρίσκεται ο Ουκρανός παλέμαχος ποδοσφαιριστής Ανατόλη Τιμοτσούκ. Ο 42χρονος, που εργάζεται στο τεχνικό επιτελείο της Ζενίτ Αγίας Πετρούπολης, έχει διατηρήσει ουδέτερη στάση απέναντι στις εξελίξεις που διαδραματίζονται στη χώρα του, γεγονός που οδήγησε την Ουκρανική Ομοσπονδία να εισηγηθεί μέχρι και την αφαίρεση όλων των τίτλων και διακρίσεων που έχει κατακτήσει. Οι εχθροπραξίες στην Ουκρανία υποχρέωσαν την Εθνική Ομάδα Καλλιτεχνικής Κολύμβησης της χώρας να εγκαταλείψει το Χάρκοβο και να μεταφερθεί στη Ρώμη μετά από συμφωνία με την Ιταλική Ομοσπονδία. Οι 10 αθλήτριες και τα 2 μέλη του τεχνικού επιτελείου θα παραμείνουν στις Ολυμπιακές Εγκαταστάσεις της Όστια, όπου και θα μπορούν πλέον να συνεχίσουν την προετοιμασία τους εν ώψη του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος Υγρού Στίβου που θα διεξαχθεί στη Ρώμη τον Αύγουστο. Σοβαρές κυρώσεις στο Ρωμάν Αμπράμοβιτς αποφάσισε να επιβάλλει η Αγγλική Ομοσπονδία. Ο Ρώσος επιχειρηματίας και ιδιοκτήτης της Τσέλσι είδε τα περιουσιακά του στοιχεία στο Ηνωμένο Βασίλειο να παγώνουν, γεγονός που βάζει προσωρινά φρένο στην διαφαινόμενη πώληση των μετοχών του Αγγλικού Συλλόγου. Πάμε να συναντήσουμε εμείς τώρα στην αίθουσα σύνταξης, κυρίες και κύριοι, την Δέσποινα Βλεπάκη. Έχουμε νέο μήνυμα, Δέσποινα, από τον Ουκρανό πρόεδρο. Τι λέει? Λίγες ώρες μετά την άκαρπη, όπως φαίνεται, συνάντηση ανάμεσα στους υπουργούς εξωτερικών Ρωσίας και Ουκρανίας, ο Βολοντίμιρ Ζελένσκι για μια ακόμη φορά ποστάρει στο Facebook σε μια προσπάθεια να εψυχώσει το λαό του, όπως αναφέρει χαρακτηριστικά. Υπερασπιζόμαστε τη χώρα μας για 15η ημέρα. Έχουμε σταθεί όρθιοι. Ο Ουκρανικός στρατός αντεπιτίθεται σε επιθέσεις σε σημεία κλειδιά. Χάρη στο στρατό μας, τους εθνοφύλακες, τους συνοριοφύλακες, τους αστυνομικούς και όλους όσους εντάχθηκαν στο στρατό, δεν γίναμε σκλάβοι και δεν θα γίνουμε ποτέ, λέει ο πρόεδρος της Ουκρανίας. Παράλληλα,
ενημερώνει το λαό του ότι υπέγραψε νόμο για αναγκαστική κατάσχεση της περιουσίας όλων των Ρώσων στην Ουκρανία, ενώ εξηγεί πως έχει δώσει ήδη εντολή στις δυνάμεις του για ανάκαμψη και ανασυγκρότηση για μια ανάπτυξη για την επόμενη ημέρα. Για μια ακόμη φορά λοιπόν τοποθετείται μέσω των social media ο πρόεδρος της Ουκρανίας Βολοντίμιρ Ζελένσκι. Μάλιστα. Δεν θα να γίνουμε... σου πω όμως ότι είναι πολλές οι ειδήσεις που αφορούν το ναι. θέμα της Ουκρανίας και να σου πω χαρακτηριστικά ότι έχουμε εξελίξεις όπως φαίνεται και σύμφωνα με όσα μεταδίδει το Reuters όσον αφορά το ζήτημα της ηλεκτροδότησης του Τσέρνομπιλ. Και μάλιστα, συγκεκριμένα... Δέσποινα, σε ευχαριστώ πολύ. Θα σε διακόψω, αν δεν ξέρω αν έχεις κάτι άλλο να προσθέσεις. Σύνδεση αμέσως, κυρίες και κύριοι, τώρα με την Οδυσσό, η Γεωργία Λαγού, πάντα εκεί. Ηχούν οι σιρήνες εδώ και 1-2 λεπτά. Ακριβώς, Λίνα, κυρίες και κύριοι, ακριβώς πριν από λίγα λεπτά ήχησαν οι σιρήνες. Ήταν αυτός ο εκοφαντικός ανατριχιαστικός θόρυβος. Να σας πω, επειδή εμείς είμαστε για τις ανάγκες του ρεπορτάζ στο δρόμο, αρκετός ήταν ο κόσμος όπου έτρεξε να πάει να βρει καταφύγια. Υπάρχουν ακόμα και σπίτια όπως αυτό που βλέπετε ακριβώς από πίσω μου, όπου πιθανότατα είδαμε κόσμο, ο οποίος δεν μένει εδώ, να πηγαίνει στα καταφύγια άλλων ξένων πολυκατοικιών. Ενώ υπήρχε και κόσμος ο οποίος συνέχισε να περπατά αμέριμνος. Να σου πω πως είναι η πρώτη φορά που ήχησαν οι σιρήνες χθες δεν είχαν ηχήσει καθόλου. Ωστόσο, αυτήν την ώρα τα πράγματα είναι ήρεμα, δεν έχει αλλάξει κάτι. Μάλιστα. Λοιπόν, η Οδυσσός, η οποία όμως προετοιμάζεται, Γεωργία, για να δεχτεί επίθεση. Είναι μια δύσκολη κατάσταση. Δεν ξέρω, έχουν φτάσει τα νέα εκεί ότι δεν είχε αποτέλεσμα η συνάντηση των δύο Υπουργών Εξωτερικών? Ναι, έχουν φτάσει τα νέα, διότι οι περισσότεροι εδώ στην Οδυσσό παρακολουθούν με κομμένη την ανάσα τι ακριβώς γίνεται και στην Ατάλεια και στο Κίεβο και τις δηλώσεις του Προέδρου τους, του Ζελένσκι, αλλά και τις δηλώσεις του Προέδρου της Ρωσίας. Αυτή την ώρα αναμένουν, Λίνα, να σου πω πως ξεκινάει σήμερα άλλο ένα τρένο από την Οδυσσό με κατεύθυνση την Ρουμανία. Όποιος κόσμος θέλει, όποιοι πολίτες κάτοικοι θέλουν, μπορούν να αποχωρήσουν. Εμείς ωστόσο από τους ανθρώπους που συναντήσαμε σήμερα βλέπουμε πως ακόμα δεν θα φύγουν, δεν θα εγκαταλείψουν την πατρίδα τους. Ευχαριστώ. Θα τα ξαναπούμε και στη συνέχεια, Γεωργία. Επιστρέφουμε στη Δέσποινα Βλεπάκη στην αίθουσα σύνταξης. Είχες κάτι να προσθέσεις, Δέσποινα? Από χθες, ο Διεθνής Οργανισμός Ατομικής Ενέργειας προειδοποιεί για προβλήματα στην επικοινωνία και στην ηλεκτροδότηση του Τσέρνομπιλ. Σήμερα μαθαίνουμε με μια είδηση που μεταδίδει το Reuters ότι ο ηγέτης της Λευκορωσίας, Αλεξάνδερ Λουκασέγκο, έχει ήδη δώσει εντολή και έχει αναθέσει σε Λευκορώσους ειδικούς να διασφαλίσουν ότι θα αποκατασταθεί η παροχή ενέργειας στον πυρηνικό σταθμό. Χθες, μάλιστα, η Ουκρανία είχε κρούσει τον κόδωνα ότι υπάρχει σοβαρός κίνδυνος διαρροής από το εργοστάσιο λόγω της έλλειψης ηλεκτροδότησης. Από την άλλη μεριά όμως η αρμόδια υπηρεσία ανέφερε ότι η διακοπή στην ηλεκτροδότηση δεν επηρεάζει την ασφάλεια. Και να σου πω ότι αύριο είναι προγραμματισμένη συνάντηση του Αλεξάνδρα Λουκασέγκο με τον πρόεδρο της Ρωσίας, τον Βλαντιμίρ Πούτιν, στην Μόσχα. Μας το είπε και ο Θανάσης. Είναι μια σημαντική εξέλιξη αυτή και παρακολουθεί με κομμένη την ανάσα η κοινότητα το τι ακριβώς συμβαίνει στα πυρηνικά εργοστάσια. Χρειάζεται ιδιαίτερη προσοχή με το θέμα αυτό, όπως καταλαβαίνει κανείς. Δέσποινα, να σε ευχαριστήσω πολύ. Και στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε το δελτίο μας. Δίπλα μου εδώ στο στούντιο για να συνεχίσουμε τον μαραθώνιο ενημέρωσης ο Βασίλης Τσεκούρας. Επιστρέφουμε σε ένα λεπτό.